φίλες και φίλοι του Λίμπερο 107,4. Καλημέρα σας. Σάββατο 12 Ιανουαρίου, η εκπομπή Safety Car εδώ μαζί σας. Και είμαστε και κομπλέ σήμερα, έτσι, τριπλέτα εδώ στο στούντιο, έτσι από τις σπάνιες στιγμές, σας κρατήστε το. Με Τάσο Κοτσάνη, καλημέρα Τάσο Κοτσάνη. Καλημέρα Μάνο Αγωστόπουλε. Καλημέρα Γιάννη Αντωνόπουλε. Καλημέρα Μάνο. Καλημέρα Μάνο. Καλημέρα. Καλημέρα σου, τι θες καλάκι. Είμαστε τέσσερις. Είμαστε τέσσερις τώρα, έτσι. Έτσι. Ντάλτο. Ζητούμε έναν ακόμα για να πάμε να παίξουμε 5x5. Θα κάνει τον Άβερελ. Όχι. Φίλε, να σου πω κάτι. Για τους σκοπούς της εκπομπής μπορώ να κάνω τα πάντα. Δεν έχω πρόβλημα. Εννοείται. Άβερελ, Άβερελ, ό,τι θέλει. Κάνε τον Τζο, μα θες. Και τον Τζο και τον Μό θα κάνω. Ό,τι θέλει θα κάνω. Δεν έχω πρόβλημα, ρε φίλε. Η εκπομπή να εξυπηρετηθεί. Εκπομπή να εξυπηρετηθεί. Άρε, αυτά είναι όλα για την εκπομπή, ρε. Όλα για την εκπομπή, ρε. Πολύ καλημέρα σε όλους που έχετε ήδη στείλει μηνύματα στην ομάδα μας στο Facebook, Safety Car. Έτσι. Και πρέπει να δώσουμε τις πρώτες καλημέρες. Θα ξεκινήσουμε με καλημέρες. Ξεκίναμε καλημέρες. Θα μπούμε μετά με χορηγούς και μετά θα μπούμε με δώρα. Δώρα, φίλε. Ωραία. Γιατί η εκπομπή είναι large. Καλημέρα στο φίλο του Βασίλη τον Αγοραστό. Λέει καλημέρα και καλή εκπομπή, παιδες. Καλημέρα, παιδες από τον Παναγιώτη τον Πρόεδρο. Καλημέρα, αδερφέ μου. Αναμένω, λέει, να σας ακούσω ο Γιώργος Μιχαλόπουλος, το τρελό αγόρι, το γρήγορο. Καλημέρα και από μένα, λέει ο Αστέριος. Καλημέρα, απαρτία. Βλέπω Κώστα Νικολακόπουλε, εννοείται. Απαρτία. Είναι αυτό που γίνεται μια φορά το χρόνο. Για το 2019 σήμερα είναι η μέρα εκείνη. Τώρα δούμε. Είπαμε να το κάνουμε νωρίς, νωρίς, λέει. Ναι, άντε να δούμε. Μεταλλική φωνή του Αντωνόπουλου. Αλουμινόχαρτα έφαγες, τι έφαγες. Είχαμε κάτι σίδερα εκεί. Λοιπόν, και επίσης, περίμενε, γιατί οι καλημέρες δεν τελειώνουν εδώ, έτσι. Είπαμε εδώ να αρχίσουμε. Περίμενε εδώ που είναι. Νάτες. Οπα. Εδώ είναι οι καλημέρες. Καλημέρα στην Αναστασία από Βόλο. Καλημέρα στην φίλη και συνάδελφο την Βίκη. Καλημέρα στο Μπάμπι με το στούντιο ηχογραφής των ηχολήψεων. Καλημέρα. Εντάξει, να σου πω κάτι. Ο Μπάμπις τώρα, ας πούμε, και στούντιο ηχογραφής των ηχολήψεων, θα το χρειαστούμε, έτσι να ξέρετε. Φτιάξουμε τίποτα. Έτσι, κάνα τραγούδι για την εκπομπή. Θες και τραγούδι. Θέλω και τραγούδι. Καλημέρα στον Μπάμπι από Καλαμαριά, στον Σταύρο από Καλαμαριά. Πολύ Καλαμαριά σήμερα, ωραία. Καλημέρα και στον Ηλία. Λοιπόν, φεύγουμε τις καλημέρες. Πάμε τις καλημέρες. Συνεχίζουμε. Πάμε, συνέχισε. Πάμε στους μεγάλους χορηγούς. Να τα πεις. Έτσι. Τετραμπάιτ, φίλε. Παπάφι 91. Θα σας πούμε άλλη μια φορά ότι σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιατί παίρνουμε τα μηνύματα ότι πηγαίνετε και παίρνετε πολλά πράγματα τετραμπάιτ και κερδίζετε. Γιατί εμείς τα λέμε. Εμείς τα λέμε, ναι. Πηγαίνουν και κερδίζει ο κόσμος. Κερδίζει ο κόσμος. Έτσι, πράγμα. Είναι ικανοποιημένος. Γιατί έχει τις καλύτερες τιμές. Μπείτε στο tetrabyte.gr. Υπολογιστές και λάπτοπ καινούργοι, αλλά και πλήρης ανακατασκευής, στις χαμηλότερες τιμές. Δεν υπάρχουν. Μπορεί να σας κάνει τον υπολογιστή σας ό,τι θέλετε. Αυτό εντάξει. Τα πάντα όλα. Ό,τι, ναι, ναι. Το πηγαίνεις ρημάδι και το παίρνεις εργαλείο. Αλφάδι. Αλφάδι. Σωστός. Να, γι' αυτό έφυλε. Δηλαδή. Πρέπει να υπάρχει μια φωνή σαν τον Τονόπουλο να συμπληρώνει. Εδώ, στο λογοπαίγνιο. Ναι, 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 ναι. Και να καλωσορίσουμε. Α, κάτσε τηλέφωνο δεν είπαμε. 2315 50 60 56. Παίρνετε τηλέφωνο ή πηγαίνετε εκεί παπάφι 91. Λέτε safety car libero. Τέλος. Και extra εκπτώσεις. Μέχρι να μας σταυρώσει εκεί πέρα ο Τάσος κάποια στιγμή, αλλά λέμε τώρα. Και είμαι που λέτε ένα τον όπλικ στο αυτοκίνητο. Το ραδιόφωνο μου φύγανε ξαφνικά. Κολύμπηρο φυσικά, μόνο λίμπερο. Τι θα ακούσεις. Έτσι, μπράβο. Το ραδιόφωνο που νιώθει. Λοιπόν, ξαφνικά ακούω τον καλό κοκκόνα και μου λέω τι έγινε, λέω. Καμιά εκπομπή, λέω, καινούρια. Και ακούω τον Μάνο Αναγνωστόπουλο. Λέω εντάξει. Όχι πάλι. Όχι πάλι. Καταρχήν με ρίχνει. Χορηγάρα. Να έχει κερδίσει η διαφήμιση. Περίμενε. Αλλά χορηγάρα. Περίμενε. Να, καταρχήν να πούμε κάτι. Να ακούσουμε κάτι. Έτσι. Να πούμε μάλλον κάτι, να παραδεχτούμε κάτι. Να πούμε να ακούσουμε. Να παραδεχτούμε κάτι. Τελικά να παραδεχτούμε. Λοιπόν. Αν έχω γνώση για δύο πράγματα καλά σε αυτόν τον κόσμο, άντε τώρα, είναι για αυτοκίνητα και για φαγητό, ρε φίλε. Άρα δεν έχει για γυναίκες, έτσι. Να το βγάλουμε αυτό. Αυτό το έχω κόψει εδώ και κάνα χρόνο τώρα. Έτσι, το θέμα με τις γυναίκες λίγο. Άσε το έχω κόψει. Τώρα, άσε, τι καλά άσε, το έφερε. Άσε. Λοιπόν, πραγματικά είναι η πιτσαρία που έχω μπει στον πειρασμό πριν γίνει χορηγός, έτσι εννοείται, και έχω πάρει και τρίτη και τέταρτη φορά.
που ξέρεις ότι ναι, θα δοκιμάσω μία φορά και δεν θα ξαναπάρω ποτέ. Γιατί σαν και εμένα δεν φτιάχνει κανένας. Λοιπόν, πάμε παρακάτω και έχετε φάει, έτσι. Έχουμε φάει. Εντάξει, δεν νομίζω ότι έχετε κανένα παράπονο. Λοιπόν, εντάξει, καλή προσπάθεια. Έλα ρε, στάση τώρα. Που παρακαλούσες τώρα. Πότε θα και πότε θα. Ποτέ. Λοιπόν, είναι κορυφή. West Saloon, λοιπόν, καλωσορίζουμε τον νέο χορηγό της εκπομπής. Βασιλέος Γεωργίου 39, εκεί στο Φάληρο, πηγαίνετε στο σαλόνι και τρώτε. Και φυσικά με ένα τηλεφώνημα στο 2310-88-68-88 έρχονται στο χώρο σας. Προτείνουμε, έτσι, πίτσα Βεζούβιος με κρέμα γάλακτος και αυγά, φαρμεζάνα και φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Στάση απογειώσει, πραγματικά. Κατάλαβα γιατί λένε Βεζούβιο, εντάξει, δεν το συζητάω. Ναι, θα μπορούσα να το βγάλω. Και για τους πιο μερακλείδες, ένα West Saloon Burger. Τεράστιο, με τις πατάτες, counter και αυτά, όλα είναι καλλιτέχνης. Εκεί θα πάτε να φάτε. Τέλος. Εκεί θα πάτε να φάτε. Ωραία, τελειώσαμε τους χορηγούς. Πάμε όμως τώρα να πούμε τα μεγάλα δώρα της εκπομπής, φίλε. Αν και πολλά. Α, ναι, δύο είναι τελικά. Γιατί χθες είχαμε μείνει στο ένα, αλλά δεν φταίω εγώ, ρε φίλε. Ο κόσμος ξέρει, safety car, εδώ. Υπάρχει άνθρωπος, το αυτοκίνητο, τι να κάνουμε. Α, το αυτοκίνητο. Σε παίρνει τηλέφωνο, σου λέει, αδερφέ, θέλω να βάλω ένα δώρο στο safety car. Θα του πεις όχι, δεν λες όχι. Λοιπόν, ο μεγάλος χορηγός μας, το Trabite. Το Trabite, προσφέρει ένα tablet laptop της Dell με λογισμικό Google και Google Play Store για να κατεβάζετε τα πάντα, gaming, ό,τι θες τα πάντα. Έχουμε αναρτήσει φωτογραφία, είναι καταπληκτικό. Όντως είναι καταπληκτικό το δώρο. Έτσι, 200 ευρώ έχει και αυτό θα το κάνουμε σε δύο εκπομπούλες. Δηλαδή την άλλη, το άλλο Σάββατο θα το δώσουμε, έτσι. Μαζεύουμε τα μηνύματα από σήμερα και το άλλο Σαββάτο και σας κάνουμε την κλήρωση το επόμενο Σάββατο. FM, κενό, όνομα, τεπώνυμο, αποστολή του μηνύματος στο 54526. Ωραία. Θα μαζέψουμε όλα τα μηνύματά σας και θα το κάνουμε το άλλο Σάββατο. Και ένα σετ ηχεία για το αυτοκίνητό σας από το Digital Technique Car Studio του Δημήτρη Ντινίδη, Απόλλωνος 3. Αυτό απλά δίπλα θα γράψετε ηχεία. Όσοι θέλετε να μπείτε και στις δύο κληρώσεις, στα ηχεία γράψετε και ένα ηχεία δίπλα. Στο άλλο μπαίνετε ούτως ή άλλως. Γιατί θα το δώσουμε σήμερα. Όποιος θέλει ηχεάκια θα το πάρει σήμερα. Όποιος δεν θέλει, δεν γράφει τίποτα και μπαίνει στην κλήρωση για το τάμπλετ. Για το τάμπλετ, στείλεις, δεν στείλεις μήνυμα. Είσαι μέσα. Είσαι μέσα. Έτσι, ναι, ρε φίλε. Ποιος δεν θέλει δώρο 200 φεύγα ευρώ. Τι στείλεις μήνυμα, ρε φίλε. Άμα στείλει μήνυμα, πώς θα ξέρεις ότι το δώσεις, δηλαδή. Θα στείλει μήνυμα, αλλά με ονοματεπώνυμο, έτσι. Α, ονοματεπίθετο. Ονοματεπίθετο. FM κενό, ονοματεπώνυμο, αποστολή του μηνύματος στο 54526. Τόσο καλά, κάτσε να κλείσω εδώ τον κατάλογο, ρε φίλε, γιατί. Θα μπω μέσα στο φυλάδιο να τα φάω όλα. Θα πει στο φυλάδιο, εντάξει. Εντάξει. Από πού θέλετε να αρχίσουμε τώρα? Θέλετε να αρχίσουμε αυτοκινητιστικά? Θέλετε να αρχίσουμε τοπογραφικά? Τοπογραφικά. Τοπογραφικά, ρε φίλε. Κάνουμε και τοπογραφικά. Ναι, για πες, για γιατί κάτσε, χθες είχαμε εξελίξεις. Για πες. Χθες είχαμε εξελίξεις, έτσι. Εξελίξεις. Ναι. Θύμισέ μου. Αν θέλετε εξελίξεις. Να ασχοληθούμε με το ότι πέρασε από τη Βουλή των Σκοπίων η συμφωνία και τώρα είναι εδώ. Στα χέρια των δικών μας. Πέρασε. Στον δικό μας εδώ πέρα. Αυτούς που είναι ειδικοί στις κολοτούμπες και στις πυρουέτες. Κάτσε, ρε φίλε. Πέρασε. Να προγραφούν τα χαρτιά, να γραφτούν, να κάνουν αράν, να τα στείλουν εδώ, να τα πάρουμε εμείς. Ναι. Και να πάμε με τη συμφωνία στη Βουλή. Σε ένα βράδυ θα γίνουν τα χαρτιά, να ξέρεις. Αν δεν έχουν γίνει ήδη έτοιμα. Αυτό είναι τα πράγματα πραγματικά που το ελληνικό δημόσιο μιλάμε. Για έξω, για τα δικά μου. Τα χαρτιά να έρθουνε. Δεν ετοιμάσουν τα δικά μας. Τα έχουν ήδη στείλει, μισε πω. Α, δεν νομίζω, είναι τόσο γρήγορη. Είναι όλα έτοιμα τα χαρτιά. Έτσι, και έχουμε εδώ πέρα τους δικούς μας, τους πολιτικούς. Μπίσω να τρέξουν τώρα. Εντάξει, ρε παιδί, ναι. Λοιπόν, θα πω ένα πράγμα. Ένα πράγμα θα πω. Ούτε καν θα ξανασχοληθώ με αυτούς τους ανθρώπους, δεν θα ξανασχοληθώ. Αν βγει, γιατί έχω και πολλά παραδείγματα ανθρώπων οι οποίοι, δεν ξέρω ρε φίλε, δηλαδή, δεν είναι αντιπολιτικοί, ναι, το ξέρουμε όλοι ότι έχουν κάποιο κέρδος από αυτή τη συμφωνία, έτσι δεν υπάρχει, δηλαδή τώρα
κανένας νοήμων άνθρωπος δεν θα πει ότι θα ψηφίσουν όλοι γιατί βλέπουν ότι είναι αυτό το σωστό και όλα αυτά και τέτοια. Εντάξει, κάπου υπάρχει κάποιο συμφέρον. Λοιπόν, θα πω ένα άλλο. Για αυτούς που πραγματικά θεωρούνται νοήμων άνθρωποι και έχουν και κάποιους ανθρώπους οι οποίοι τους ακολουθούν, ας πούμε, και διαβάζω στα social media κάποιες απόψεις ότι ναι, εγώ τη διάβασα τη συμφωνία. Και εντάξει, συμφωνώ στα 15 σημεία από τα 20, ας πούμε, συμφωνώ. Και προσπαθούν να. Ναι. Και αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να βρουν επιτέλους μία ταυτότητα και ένα σπίτι και ένα, ξέρω εγώ, μια γλώσσα και ένα. Λοιπόν, και λέω τώρα εγώ έτσι. Ας βγει ένας υπεύθυνα και να γράψει ότι αν δώσουμε το όνομα αυτό στους Σκοπιανούς, τη μισή Θράκη, αν όχι ολόκληρη, στους Τούρκους και την Ήπειρο στην Αλβανία, έτσι. Γιατί βλέπετε ότι σιγά σιγά θέλουν όλοι να αρχίσουν να πάρουν ένα κομμάτι, έτσι. Λοιπόν, ναι ρε φίλε, ωραία. Ας γίνει ένας να μου πει όμως ότι ξέρεις τι, αν τα δώσουμε όλα αυτά, εσύ Τάσο Κοτσάνη, Γιάννη Αντωνόπουλο, Μάνο Μουσόπουλο, Σωτήρη Δασκαλάκη, έχουμε κάνει μια συμφωνία, άρα σούπερ. Δεν θα χρειαστεί, δηλαδή με χρυσά κουτάλια θα τρώτε ρε παιδιά, για 1000 χρόνια η Ελλάδα, ας πούμε. Να μου πει, ας πούμε, ότι θα γίνει το έλα να δεις εδώ, ρε παιδί μου. Ξαφνικά θα γίνουμε η Ελβετία. Θα γίνει ούτως ή άλλως. Ναι, θα γίνουμε Ελβετία. Θα πούμε, ρε παιδί μου, ότι εντάξει, παραχωρήσαμε κάποια πράγματα, αλλά θα αμυφθούμε πλουσιοπάροχα. Ξέρω εγώ, δεν. Λέμε το. Να πω, ναι, ρε φίλε, ξέρω εγώ. Τι ξέρω. Ναι. Το ναι, δεν το λες. Ναι, το ναι, δεν το λες. Καλά, αυτό είναι το μόνο σου. Το ναι, δεν το λες. Αλλά... Ό,τι και να πάρουν. Ναι, αλλά. Αυτό το ξέρεις, εννοείται. Αλλά. Ποιο είναι το συν. Ξεκάθαρα όμως, να μου πει ότι θα πάρουμε αυτό, αυτό και αυτό. Από την επόμενη μέρα ο Κοτσάνης θα παίρνει 10.000 ευρώ το μήνα, ρε παιδί μου, χωρίς να κάνει τίποτα, γιατί έδωσε. Έδωσε γη, πούλησε χωράφι. Αυτό. Τίποτα άλλο δεν θέλω να μου πούνε. Τι θα κερδίσουμε πραγματικά σαν μέλη αυτής της χώρας, σαν οικογένειες, σαν... Αυτό. Ένας θα βγει αυτό. Τίποτα. Αυτά για τις συμφωνίες. Ποτέ βγήκανε για να σου πούνε την αλήθεια και να σου πούνε τι έχουμε κερδίσει. Εγώ δεν συζητάω, για τους πολιτικούς. Μόνο. Ποιος θα βγει να το πει. Κάποιοι που υποστηρίζουν, ρε παιδί μου, ότι ναι, αυτό πρέπει να γίνει. Αυτό κάποιοι πρέπει να το δώσουμε. Επιφανείς πολίτες. Επιφανείς πολίτες. Έτσι, έχω δηλαδή. Και, τώρα δεν θέλω να άσε, μην με βάλεις τώρα να. Γιατί θα μαλώσουμε και. Θα μαλώσουμε ανθρώπους που τους ξέρουμε χρόνια και. Ο καθένας έχει την άποψή του. Ναι, μαζί είναι σου, ρε παιδί μου. Μαζί του, ναι. Λοιπόν, από απλά πέρα... τεκμηριωμένα, ας πούμε. Εγώ, ας πούμε, δεν θέλω να το δώσουμε γιατί αισθάνομαι ότι ξεπουλάμε την Μακεδονία, το όνομα της πατρίδας μας. Το ξεπουλάμε. Σαν λαός. Ξεπουλιόμαστε. Και δεν θέλω. Ωραία. Βγαίνεσαι και πες μου τι θα κερδίσουμε αν θα ξεπουλήσουμε όλα αυτά. Λοιπόν. Όχι εμένα μ' άρεσε. Ναι, εντάξει, υπάρχει, ας πούμε, ναι, πρέπει. Υπεύθυνα ρε παιδί μου ότι εγώ θέλω γιατί θα κερδίσουμε αυτό. Τι θα κερδίσουμε. Εγώ αυτό δεν έχω καταλάβει. Θα κερδίσουμε. Και τελειώνω. Δεν θα το πάω. Δεν θα μιλήσω άλλο πολιτικά πραγματικά. Δεν είναι θέμα να μιλήσεις πολιτικά. Το θέμα είναι ότι συνεχώς χάνουμε. Δεν κερδίζουμε. Αυτό είναι το θέμα. Όλα. Πέρασε ο καιρός. Το κάνανε, το δημιουργήσαν, το φτιάξανε και το φτάσαμε μέχρι εδώ. Και τώρα... Ερχόμαστε στον τελικό λογαριασμό. Αν πέρασε τη Βουλή, είναι ο τελικός λογαριασμός. Είναι το τελευταίο πράγμα. Εσύ τι λες, από το 2010 πάρχισε... θα περάσει. Από το 2010 πάρχισε η κρίση μέχρι τώρα. Τώρα έρχεται ο τελικός λογαριασμός. Το να πληρώσουμε. Η Άγγελα, περάσει... η Άγγελα γιατί ήρθε εδώ πέρα, για να κάνει διακοπές. Βράσε τώρα γιατί ήρθε η Άγγελα Μέρκελ και γιατί ήταν να φύγει και πως τόσο με ενδιαφέρει γιατί ήρθε η Άγγελα Μέρκελ. Έχουμε αυτή τη στιγμή προς το παρόν ένα τελευταίο πράγμα το οποίο έχει να κάνει για μένα που είναι, αν το θέσουμε πολιτικά, είναι με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Είναι ο τελευταίος ο οποίος μπορεί να κάνει κάτι. Το θέμα να παραιτηθεί. Εδώ είναι η ιστορία.
άμα έχει τα κότσια και σταθεί πολιτικά και πει ότι παιδιά δεν γίνεται άλλο, παρετούμε, για να μην συμβεί το οτιδήποτε. Ποιος να παραιτηθεί? Παυλόπουλος. Ναι, σωστά, σε αυτό δεν έχεις. Ναι, αυτή η αντίδραση είναι. Έχεις ένα δίκιο σε αυτό, ναι. Το να αντιδράσεις έτσι έχεις ένα δίκιο. Αλλά είναι ο τελευταίος. Για μένα. Τώρα από εκεί πέρα. Ας ελπίσουμε να μην συμβούν τα χειρότερα. Γιατί το πάνε πολύ λάθος. Εδώ και χρόνια πάει πολύ λάθος. Ναι, εδώ και χρόνια πάει πολύ λάθος και ήρθε το αποκορύφωμα και τα κάνει τα ισόπεδα όλα. Είναι το τελευταίο. Είναι το τελευταίο. Εδώ θα διαφωνήσω. Δεν είναι το τελευταίο. Ποιο είναι? Έχω περιμένει, θα δούμε κι άλλα σιγά σιγά. Α! Καθόλου πίθανο. Καθόλου πίθανο σίγουρα. Τίποτα. Έξι πολιτικούς, οι οποίοι είναι... Να ζητήσουμε έτσι ένα συγγνώμη με τον κόσμο που μέσα σε μια εκπομπή αυτοκινήτου παρεμβαίνουμε έτσι και λέμε μια πολιτική άποψη, αλλά δεν είναι κάτι το οποίο, είναι κάτι το οποίο αφορά όλους, έτσι. Και από τη στιγμή που μπορούμε θα το κάνουμε. Μας αφορά όλους. Και έτσι. Λοιπόν, αυτά. Βλέπω έχουν έρθει τα πρώτα μηνύματα. Έτσι, παίρνετε κινητό τηλέφωνο στο χέρι, γράφετε FM, αφήνετε κενό, ονοματεπώνυμο, αποστολή του μηνύματος στο 54526, ένα tablet laptop της Dell, φοβερό εργαλείο, φοβερό μηχάνημα, εσύ τα ξέρεις καλύτερα αυτά, έτσι. Τα ξέρω, αν και θα ομολογήσω ότι τη συγκεκριμένη εταιρεία δεν είχα ξαναδεί. Ναι, είναι καινούργια. Θέλω να το ομολογήσω. Είναι καινούργια τα εργαλεία, να ξέρεις. Λογισμικό της Google με Google Play Store και όλα αυτά, έτσι για να μπορείτε να κατεβάζετε τα πάντα, να σας βοηθάει στη δουλειά αλλά και στο παιχνίδι. Έχουμε και αυτά, για. Προσφορά από το Tetrabyte και ένα σετ ηχεία από το Digital Technique Car Studio του Δημήτρη Ντινίδη στην Απόλλωνος 3. Είπαμε, όσοι είστε για ηχεία, γράφετε απλά και τη λέξη ηχεία. Όλα τα μηνύματα μπαίνουν στην κλήρωση για το tablet γιατί είναι κάτι το οποίο αφορά όλους σας. Αλλά επειδή κάποιοι ενδεχομένως να μην μπορείτε να βάλετε άλλα ηχεία στο αυτοκίνητο. Καιρός είναι. Να αλλάξετε. Αυτοκίνητο. Λοιπόν, αυτά την κλείνουμε την παρένθεση νομίζω. Δεν χρειάζεται κάτι να πούμε. Έτσι, εκτός αν έχει κανένας καμιά εμπεριστατωμένη άποψη και μας στείλει, να εδώ έχουμε FM και ενώ όνομα τεπώνυμο αποστολή 54526. Να μπει και στην κλήρωση ρε παιδί με την άποψη. Θέλεις, δηλαδή θες πραγματικά. Όχι, θέλεις. Δεν θέλω. Καλημέρα στον Σταύρο από τα Περιστέρια Αθηνών. Τον ενοχλεί όταν το λέμε τα Περιστέρια Αθηνών, αλλά δεν πειράζει ρε φίλε. Έτσι είναι. Μάλιστα, το Περιστέρι, τα Περιστέρια. Εντάξει, Περιστέρι. Καλημέρα στα Τρελόπεδα. Και να πάμε έτσι σιγά σιγά σε πιο αυτοκινηστικά θέματα. Μιας και η χρονιά πέρασε, έχουμε αποτίμηση της χρονιάς, Τάσο και Γιάννη. Έχουμε την αύξηση των πωλήσεων για την Ελλάδα. Πριν φτάσουμε την αύξηση των πωλήσεων για την Ελλάδα, το έχεις παρατηρήσει, το έχεις δει, ότι έχουν βγει όλες οι μάρκες η μία μετά την άλλη. Ρεκόρ πωλήσεων η μία, ρεκόρ πωλήσεων η άλλη. Πουλήσαμε πάνω από 600.000 αυτοκίνητα. Είμαστε πρώτοι στην ηλεκτροκίνηση. Όλες μία-μία βγαίνουν, φαντάσου. Πόσο καλή χρονιά ήταν το 2018 για όλους. Εξαιρούμε μία εταιρεία, η οποία είναι τελείως premium μάρκα και έχει να κάνει με την, αν είδα καλά σε δημοσίευμα, με την Bentley, την οποία τη βάλανε χέρι το όμιλος Volkswagen και είπε, έλα, σε δύο χρόνια από τώρα κερδοφορεί γιατί δεν σε βλέπω καλά. Όλοι οι υπόλοιποι, μέχρι ο Ρόης, έκανε ρεκόρ. Και στην Ελλάδα, επίσης ρεκόρ. Δηλαδή, ποιος? Η ανάπτυξη ήρθε. Εσύ δεν το βλέπεις, μάλλον γνωστό. Όχι, είναι. Η ανάπτυξη ήρθε. Rolls Royce, εκεί που πουλάγαμε 10 αμάξια, πουλήσαμε 11. Έπρεπε φυσικά ρεκόρ πωλήσεων. 10% είναι αυτό. Όχι. Πούλησε. Πραγματικά, μία, το 2018 τελικά, για το θέμα του αυτοκινήτου, η μία εταιρεία μετά την άλλη,
χτυπάνε ρεκόρ πωλήσεων. Λοιπόν, επειδή έτσι θέλετε να τα ακούτε, η Porsche είχε 7,5% άνοδο. Έτσι, πρόσεξε όμως, εδώ δεν είναι το θέμα. Το θέμα είναι ότι η Jaguar είχε 230% άνοδο στις πωλήσεις στην Ελλάδα. Εκεί πουλήθηκαν 37 Jaguar το 2017, το 2018 πουλήθηκαν 122. Ναι. 230%. Γιατί όχι. Λεφτά υπάρχουν, οπότε ο κόσμος αρχίζει και κάνει, επενδύει τα χρήματά του, αγοράζει ένα αυτοκίνητο. Όσο μάλλον αγοράσει μια Jaguar ή μια Porsche. Και την Ελλάδα μιλάμε πάντα, ε. Έχουμε, ναι. Έχουμε να πούμε κι άλλα, παιδιά. Έτσι, η Volvo σημειώσανωση 30%. Ναι. Η BMW αύξησε αυτό το ποσοστό της. Θα τα πούμε όλα έτσι μετά το διάλειμμα, γιατί η ώρα τους άλλους έχει πάει. Αλλά παγκοσμίως γενικά το αυτοκίνητο πούλησε πάρα πολύ καλά το 2018 και έπεται συνέχεια το 2019. Με ένα 19 το οποίο αρχίζει σιγά σιγά, όπως πολλές εταιρείες έχουν πει πλέον στην ηλεκτροκίνηση, σιγά σιγά θα αρχίσουμε να βλέπουμε όλο και περισσότερα νέα μοντέλα ηλεκτροκίνητα. Πέρα από τα, από τις δικές μας εδώ πέρα πωλήσεις, θα πούμε και τις μάρκες που επέλεξαν οι Αμερικάνοι. Θα δούμε τι γίνεται στη μεγαλύτερη αγορά της χώρας. Της γης. Συγγνώμη για να τον όπουλε. Είναι η Αμερική μεγαλύτερη αγορά. Φυσικά είναι η Αμερική. Εγώ πιστεύω ότι θα είναι η Κίνα. Να σου πω την αλήθεια. Σε σύγκριση. Κοίταξε. Με, όχι με το πληθυσμιακά. Σύγκριση πάντα. 17,3 εκατομμύρια οχήματα πουλήσανε στις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι κακό. Έτσι, 17,3 εκατομμύρια. Ω, τι μου τα δείχνεις τώρα αυτά, τι θες να το να αρρωστήσεις, έτσι. Για να αρρωστήσεις. Έτσι, και θα πούμε και για, για τις premium εταιρείες. Και θα πούμε και πολλά ακόμα. Και για τη Volkswagen. Λοιπόν, κάτσε γιατί έχουμε εδώ. Λέει, γι' αυτό δεν θα γίνεις Ευρωπαίος. Λέει, γιατί θα έρχεται η Μέρκελ και. Δεν μπορώ να το πω. Αυτή είναι, λέει, η ανάπτυξη. Γιατί αντιτίθεσαι στην ανάπτυξη. Έλαντε. Γιατί αντιτίθεσαι στην ανάπτυξη. Καλημέρα στην ωραία παρέα. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά με υγεία, χαρά και δουλειά. Να είστε καλά και να συνεχίσετε αυτή την ωραία εκπομπή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, φίλοι μας. Υγεία. Υγεία, υγεία. Ωραία. Καλημέρα, ευχαριστούμε για την ωραία παρέα. Λέει, χρόνια πολλά 2019. Ευχές για μια ευτυχισμένη χρονιά με υγεία, ευτυχία και αγάπη. Υγεία, υγεία, υγεία. Υγεία. Τάμπλετ, υγεία. Είναι, με την υγεία είναι και τα υγεία. Λοιπόν, υγεία, μία φορά το διαγωνισμό και πάμε για το πρώτο διάλειμμα της εκπομπής και μετά να μπούμε αμυγός αυτοκινητιστικά σε αυτήν την εκπομπή. Επιτέλους, δεν γίνεται. Θες σίγουρα. Ναι, δεν μπορώ γιατί με χαλάνε αυτές. Γι' αυτό τα κάνουμε με το που ξεκινάμε. Α. Να χαλαστείς, να μπει το διάλειμμα και μετά να και μετά να πάμε. Να φορτσάρουμε και αυτοκίνητο. Εννοείται. Εντάξει, ρε σε ένα γνωστό. Μάλιστα. Τι να κάνουμε. Αφού σε χαλάει, τι το κάνεις, ρε σε ένα γνωστό. Γιατί πρέπει. Α, τώρα γιατί πρέπει. Πρέπει, ναι. Θέρε τώρα ένα γνωστό. Και γιατί μπορώ. Α! Ναι. Έτσι. Δεν είπα τίποτα. Μικρόφωνο. Δεν είπα τίποτα. Φυσικά, ναι. Σας δώσαμε ένα μικρόφωνο και αρχίζει και λέτε. Εννοείται. Τα λέμε αυτά. FM και όνομα τεπώνυμο. Αποστολή του μηνύματος στο 54526. Ένα πάρα πολύ ωραίο, μα πάρα πολύ καλό, tablet, laptop, προσφορά, από το Tetrabyte. Σήμερα τα μηνύματα, το άλλο Σάββατο τα μηνύματα, γίνεται η κλήρωση, το παίρνετε, πάτε στο Tetrabyte, το παίρνετε και χαίρεστε το καινούργιο σας δώρο. Πάνω από 200 ευρώ το δώρο, έτσι να τα λέμε. Για όσους όμως θέλετε και το κάτι παραπάνω, γράψτε και το λέξη χεία, καθώς ένα... Σε τυχεία. Ναι, δεν είναι απίθανο αυτός που θα κληρωθεί να τέτοιο στο επόμενο Σάββατο. Τα μηνύματα προσφορά από τον Digital Techniques Car Studio του Δημήτρου Ντινίδη στην Απόλλωνος 3, κάτω Τούμπα. FM κενό, όνομα τεπώνυμο, αποστολή του μηνύματος στο 54526. Πάμε για διάλειμμα και πανεχόμαστε. Εδώ μας επιστρέψαμε, εκπομπή Safety Car. Τάσος, Μάνος και Γιάννης. Μέσω Τέρι Δασκαλάκη στην ηχοληψία. Θα σας κρατήσουμε παρέα για την επόμενη μία μισή ώρα. Ο Μάνος ο Αγνωστόπουλος πήγαινε σαν εκκρεμές. Εντάξει, η ώρα του είναι. Έτσι είναι, Μάνο. Άρχισε να πιάνει. Ηρέμησες. Άρχισε να πιάνει καφέινη τώρα. Α, εντάξει. Άρχισε να πιάνει καφέινη. Αργεί λίγο να πιάσει εσένα. Mm-hmm. Γιατί. Έχει αργό μεταβολισμό γι' αυτό. Ναι.
Ναι, ρε φίλε, έχω αργό. Η αλήθεια είναι. Λοιπόν, να πούμε. Πριν πάμε στο αυτοκίνητο, FM και ενώνομα τεπώνυμα, αποστολή του μηνύματος στο 54526. Ένα tablet laptop δώρο. Το άλλο Σάββατο θα γίνει η κλήρωση. Θα δούμε σήμερα τα μηνύματα. Το επόμενο Σάββατο και γίνεται η κλήρωση προσφορά από το Tetrabyte. Και ένα σε τυχεία. Αυτά θα γίνει η κλήρωση σήμερα. Το tablet laptop από τον χορηγό μας, το Tetrabyte, παπάφι 91. 23, 15, 50, 60, 56, αλλά και στο tetrabyte.gr μπαίνετε και βλέπετε τις τιμές που έχει σε ηλεκτρονικούς υπολογιστές λάπτοπ καινούριους, αλλά και πλήρης ανακατασκευής. Μπορείτε να πάτε να κάνετε βέβαια και σέρβις τον υπολογιστή και τον λάπτοπ σας. Είναι στις καλύτερες τιμές και περιφερειακά ό,τι χρειάζεται για ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Τα πάντα όλα στο tetrabyte.gr και παπάφι 91 είπαμε, λέτε safety car και επίσης από σήμερα καλωσορίζουμε και το West Saloon, το μέρος στο οποίο θα πηγαίνετε ή θα παραγγέλνετε το φαγητό σας πλέον, διότι έχει την καλύτερη πραγματικά πίτσα της πόλης και όχι μόνο ζυμαρικά, καλτσόνες, σαλάτες, μπέργκερς, απίστευτα μπέργκερς. Είναι κάτι τεράστιο, ωραία. Α, είναι μεγάλα, ξέρεις, ναι, ναι. Θέλει να έχει μπόλικο πράγμα, μου αρέσουν τα μπόλικα. Δεν τρως ένας, κάτι δεν μπορείς να φας. Εκτός αμέσως που είναι ένας φορτωμένος. Λοιπόν, τέλος πάντων, Βασιλέος Γεωργίου 39 στο Φάληρο. Τηλέφωνο για delivery 2310-88-68-88. Παίρνετε τηλέφωνο και έρχονται στο σπίτι σας τόσο απλά και τόσο όμορφα για να απολαύσετε κι εσείς έτσι την πάρα πολύ ωραία πίτσα που έχει. Προτείνουμε σήμερα τη Βεζούβιος. Για σήμερα. Ναι, με κρέμα γάλακτος, αυγά, παρμεζάνα και με φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Απίστευτη. Στα γάτα μου το έσαι. Απίστευτη φίλη. Λοιπόν. Πάμε. Πάμε λοιπόν. Ξεκινάμε με... Να ξεκινήσουμε από εμάς εδώ τι έγινε. Δεν ξεκινάμε. Θα ξεκινήσουμε από εμάς εδώ λοιπόν τι έγινε. Συνολικά 21 εταιρείες. Ξεπέρασαν το μερίδιο αγοράς, το 1%. Κάποιες σημείωσαν και πάνω από 1.000 πωλήσεις. Κάποιες ξεπέρασαν το 100% των πωλήσεων. Πήγανε πολύ πιο δυνατά από ό,τι περιμέναμε. 104.000 αυτοκίνητα. Έσπασε το φράγμα των 100. Και για το χρόνο λέει... Βοήθησε και εγώ όμως, μην έχεις παράπονο. Βοήθησε και εγώ. Βοήθησε και εσύ, ναι. Καλορίζικος, καλοτάξιδος. Να είσαι καλά. Έτσι, δεν θα πούμε στον κόσμο τι αυτοκίνητο πήρε ο Τάσος Κοτσάνης. Θα το ανεβάσω ούτως ή άλλως. Α, θα το ανεβάσεις. Θα το ανεβάσω, ναι, ναι. Όχι, που δεν θα το ανέβαζε. Εννοείται. Τιμή σε ενεκέν. Το θέλες τώρα. Λοιπόν. Θα το ανεβάσω με τον τρόπο που παρουσιάστηκε. Α, εντάξει. Δηλαδή, έκαναν εντάξει. Τα παιδιά, μπορώ να πω, καταπληκτική δουλειά. Και να πούμε έτσι ότι ήταν και μια πολύ δυνατή επιλογή για αυτό το πράγμα ακριβώς που θέλει ένας νέος οικογενειάρχης σαν και εσένα Τάσο Κοτσάνη. Έτσι, να τα λέμε όλα. Έτσι, μεγάλος σε ηλικία, αλλά νέος σαν οικογενειάρχης. Ναι. Έτσι, γιατί... Αυτό ισχύει. Λοιπόν, πάμε αργά... όπως πωλήσεις. Αλλά εντάξει. Πάμε στις πωλήσεις. Να τώρα πάμε στις πωλήσεις, έτσι. Λοιπόν, πρώτη εδώ στην χώρα μας ή... Το Γιώτα, δεν πιστεύω να περιμένατε τίποτε άλλο. Όχι βέβαια. Έτσι. Και είναι δεν είναι... σαν το λένε, είναι ομάδα που δεν χάνει. Ναι, πρόσεξε όμως τώρα τι γίνεται. Άτσε να δούμε. Έτσι, ποια είναι η διαφορά. Λοιπόν, ενώ πέρυσι είχε 10.026 αυτοκίνητα, φέτος έχει 11.762 αυτοκίνητα, ένα 11,4 της... μάλλον ένα 17,3%, έτσι. Αύξηση. Αύξηση σε σχέση με το 2017. Όμως θα πρέπει να πούμε ότι ενώ πέρσι δεύτερη ήταν η Nissan με 7.194 αυτοκίνητα, φέτος, πέρσι μάλλον το 2018, βγήκε δεύτερη η Volkswagen με 9.025, δηλαδή διαφορά πλέον είναι 2.700 αυτοκίνητα, ενώ μέχρι και πέρσι η Toyota είχε διαφορά από το δεύτερο σχεδόν 4.000 αυτοκίνητα. Έπεσε στα δύο διαφορά. Περισσότερες επιλογές. Ναι. Και ο κόσμος αλλάζει σιγά σιγά. Έτσι. Η Volkswagen
Εντάξει, άποψη. Τώρα όταν έχεις ένα Γιάρης που... Εντάξει, ναι, αλλάζει άποψη. Σε πουλάει Άουρης και Άιγκο, έτσι. Και λίγο το CHR, πολύ λίγο. Αλλά αυτό το Γιάρης ήταν πάνω από 50% των πωλήσεων. Η Volkswagen λοιπόν, με ένα νέο Polo, με ένα νέο T-Roc, ανέβασε τις πωλήσεις της και πήγε δεύτερη. Τρίτη η Peugeot. Αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να σημειώσουμε. Τρίτη η Peugeot. Έτσι ακριβώς. Να είναι καλά και στον Όμιλο Σιγκελίδη, ο οποίος είναι ο πίσω της αγωγίας, ο οποίος πραγματικά κάνει τρομερή δουλειά στο θέμα του marketing. Ναι. Και των προσφορών που βγάζει για τα αυτοκίνητα που εισάγει. Και είναι από τις λίγες εταιρείες, το έχουμε πει πολλές φορές, από τις λίγες εισαγωγικές εταιρείες που όχι απλά στηρίζει το δίκτυο, το στηρίζει με χίλιους δυο τρόπους και αυτό το παίρνουμε και μηνύματα και από τους dealer, ότι καθώς συζητάμε και μπράβο τους. Γιατί δεν έχει και πάρα πολλές φθηνές επιλογές, έτσι. Ό,τι και αν είναι... Ήταν λίγο δύσκολο. Η Peugeot έχει πλέον τα αυτοκίνητα, αλλά έχει και τον εισαγωγείο, ο οποίος πραγματικά στηρίζει πάρα πολύ. Για να μην αδικήσουμε Volkswagen, να πούμε ότι και το Golf πήρε μέρος, έτσι, στην όλη υπόθεση. Γιατί έστω και το πρώτο το Golf, όταν είναι στις 16.000 ευρώ, το πρώτο Golf, έτσι, ναι, είναι αυτοκίνητο το οποίο μπορεί να το αγοράσει ο Έλληνας. Τέταρτη θέση η Nissan, με ένα Qashqai που συνεχίζει την πορεία του, και με ένα Micra. Με ένα Pulsar που είναι και αυτό ένα... Το οποίο τελείωσε. Πολύ... Δεν υπάρχει δεν άλλο. Υπάρχει άλλο Pulsar, έτσι. Τελειώσαν. Τελειώσαν τα Pulsar. Το τελευταίο το πήρα εγώ. Ξεπούλησε. Το τελευταίο το πήρε ο Τάσο Κοτσάνης, το Pulsar. Δεν έχει άλλο. Λοιπόν, πέμπτη είναι η Fiat. Εν τω μεταξύ, όλες οι εταιρείες είναι ανεβασμένες από σχέση με πέρσι. Όλες. Τουλάχιστον μέχρι από ό,τι βλέπω τις πρώτες 8-9 θέσεις. Μια Fiat τώρα πρόσεξε με ένα 500, το οποίο έχει 500X, 500L, 500 μικρό. Το Fiat το τύπο, το οποίο έδωσε πάρα πολύ βοήθεια στις πωλήσεις στη Fiat, ειδικά το hatchback. Και σε ταξί δόθηκαν πολλά... Που έχει εδώ τον Κουματζιά, ο οποίος κάνει την κίνηση εδώ στην Θεσσαλονίκη, πραγματικά πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Αλλά και με ένα Panda, να μην το ξεχνάμε, το οποίο με φυσικό αέριο όταν σου βγαίνει στα 10.000... Ο άλλος σκέφτεται πολύ σοβαρά να το αποκτήσει. Ναι, γιατί καίει 3 λίτρα. 3 ευρώ, συγγνώμη, κάθε 100 χιλιόμετρα. Συγγνώμη, έτσι, 3 ευρώ κάθε 100 χιλιόμετρα. Και πάμε στην έκτη θέση. 1, 2, 3. Έκτη θέση. Ναι. Όπελ. Για πείτε. Όπελ. Έχει. Crossland. Grandland. Το Insignia. Μόκα. Το Insignia αμφευθύνεται σε πιο μικρό κοινό. Μόκα. Ένα Άστρα που συνεχίζει γιατί... Είναι κάτι σαν το αντίστοιχο Golf της Opel και το Corsa που είναι κάτι αντίστοιχο σαν το Yaris. Και έχει πάρα πολύ κόσμο οι οποίοι πραγματικά αγαπούν την Opel. Δηλαδή όχι πραγματικά αγαπούν την Opel. Είναι σταθεροί εκεί στην Opel, έτσι. Λοιπόν, Suzuki. Έκπληξη για μένα. Και όχι άδικα. Για μένα είναι έκπληξη, ναι. Τάσο. Τζίμνι δεν πρόλαβε να πουληθεί, έτσι. Κακά τα ψέματα, δηλαδή πουλήθηκαν πόσα Τζίμνι. Τώρα ήρθε. Το Τζίμνι δεν έκανε τη διαφορά, την έκανε το μεγαλύτερο αδερφάκι του. Βιτάρα. Πουλήθηκαν αρκετά Βιτάρα. Αρκετά Swift. Και Μπαλένο. Εντάξει. Πάμε στην 8η θέση που είναι η Hyundai. Που δεν την περίμενα λίγο πιο ψηλά, η αλήθεια είναι. Ναι, και εγώ μετά. Με i10, i20, i30. Κόνα και δεν συμμαζεύονται. Κόνα. Του Σον. Ίσως πάει καλύτερα το 19. Εδώ πάλι έχουμε μια αύξηση, βέβαια, 41,8 για την Hyundai σε σχέση με πέρσι. Λογικό. Τώρα αναλαβεί. Τώρα. Έχει εδώ και ένα χρόνο που έχει αναλάβει ο νέος εισαγωγέας, οπότε... Άρχισε και πήρε μπρος η μηχανή. Και αμέσως μετά πάμε σε Γάλλο. Citroën. Η οποία έχει μια αύξηση 30%, 5.388 αυτοκίνητα.
Είναι ο δεύτερος Γάλλος στην παρέα. Μετά την τρίτη πεζό έχουμε πάει εδώ στην 8η Citroën. Η οποία φαντάζομαι τόσο. Ένα τη Citroën, συγγνώμη. Ένα τη Citroën. Το C3 που έχει κάνει τη δουλειά την πιο πολύ. Και το C3 το Aircross. Ναι, η γκάμα του C3 εννοώ. Όχι μόνο το μικρό. Πάμε 10η Ρενό. Με κλειό. Σταθερή αξία. Με κλειό με ένα Megane το οποίο παρόλο το ότι πραγματικά είναι ένα πολύ καλό οικογενειακό αυτοκίνητο και έχει μια φοβερή ανάρτηση και μια πραγματικά πολύ ωραίο πάτημα. Δεν ξέρω, δεν πούλησε τόσο πολύ Τάσο και Γιάννη. Περιμέναμε ότι θα πουλούσε λίγο παραπάνω, η αλήθεια είναι. Σου είναι το θέμα των τέτοιων, της τάσης εποχής, όχι τίποτα άλλο. Εντάξει, έχει σχεδιασμό, έτσι, έχει τη φιλοσοφία και σου λέω ήταν από τα αυτοκίνητα, θυμάσαι που είχαμε πάει καβάλα τότε για την παρουσίαση και μας είχε κάνει εντύπωση στροφές στο, δηλαδή το, ενώ ήταν τόσο μαλακό, το πώς έμπαινε στροφές, πώς άλλαζε η όλη του στάση στροφές, ωραίο συνέστημα, μπράβο τους. Ford. Δεν πρόλαβε το Focus. Όχι. Ουσιαστικά δύο μήνες, τρεις που ήρθε, Σεπτέμβριο νομίζω παρουσιάστηκε, ναι, οπότε ναι. Τρεις μήνες να προλάβει να και όταν μπει είσαι στην αγορά. Εντάξει, το K δεν πουλάει, έτσι το βλέπουμε, αλλά έχεις ένα Fiesta και έχεις και ένα Focus το οποίο θα έρθει το νέο μοντέλο, που πάει να πει ότι και να θέλω να πάρω Ford Focus, θα περιμένω το νέο μοντέλο, γιατί έχω ακούσει και τόσα πολλά και όχι άδικα. Έτσι, ένα καταπληκτικό αυτοκίνητο, το νέο Ford Focus. Νομίζω ότι θα δούμε κάτι παραπάνω του χρόνου. Είχε μια άνοδο, βέβαια, έτσι, της τάξης του 7%, αλλά μέχρι εκεί. Και πάμε στην πρώτη μείωση, που είναι η Mercedes. 3.919 αυτοκίνητα πουλήθηκαν το 2017, 3.787 το 2018. Μείον 3,5%, δεν πρόλαβε η A-Class. Που στην ουσία είναι και το πιο φθηνό μοντέλο της, έτσι, της γκάμας. Για τη χώρα μας. Ναι, δεν πρόλαβε να κάνει δουλίτσα. Η λογική λέει ότι θα ανέβει το 19. Το 19. Όλα αυτά βέβαια, έτσι, αν δεν έχουμε τίποτα συνταρακτικό γεγονός στην Ελλάδα. Γιατί δεν ξέρετε τι γίνεται. Πάμε Σκόντα, η οποία αυξήσει και αυτή 3,5%. Εντάξει, Κάρογκ. Είναι αυτό που του έδωσε πάρα πολύ πολλές ελληνικό αυτοκίνητο της χρονιάς. Έτσι. Με 19,5 ένα πλήρες πακέτο. Μεγάλο SUV. Και γιατί θεωρείται μεγάλο. Και σε καλή τιμή. Και σε καλή τιμή. Έχεις ένα Kodiaq το οποίο είναι ακόμα πιο μεγάλο. Στα 22,5. Έχεις ένα Octavia που πουλάει σταθερά και ταξί και γιοταχή. Και έχεις μια ανανεωμένη Fabia. Η οποία δεν ήταν κακό αυτοκίνητο, το διηγήσαμε, ήταν αξιοπρεπέστατο αυτοκίνητο και με τα λεφτά που έχει. Πάμε στην επόμενη μείωση. Πάμε στην BMW. Μείον 9,7%. 3.174 το 2017, 2.865 το 2018. Με Χ2 και Χ4 καινούργια. Από προσάστηκαν πέρσι το 18 προς τα τέλη. Είχες μια Χ1. Έβγαλες τα I. Τη σειρά I. Και περιμένεις. Και ένα Χ5. Και το Χ5 και τώρα το καινούριο. Καινούριο. Και όλα αυτά προς το τέλος της χρονιάς. Η λογική λέει ότι θα έχουμε αύξηση. Θα πάει. Θα έχει το 19 πλέον η BMW, πλήρη γκάμα και θα ανέβει προς τα πάνω. Ακολουθεί η Kia. Η οποία Kia έχει 1,5% αύξηση. Λοιπόν, όχι 1,5%, 125%. 125%. Γιατί πούλησε 1000... 257 το 17, 2830. Και εδώ παίρνει μπροστά η μηχανή όπως και η Hyundai.
Με το ΣΥΝ το καινούριο, με το ΠΡΟΣΥΝ, το οποίο είναι εκπληκτικής ομορφιάς, με πικάντο, με το Sportage. Stonic. Και το Stonic. Και αυτοί λογικά το 19 θα πάνε ακόμα καλύτερα. Η Seat με 42,4% αύξηση έχει το Ibiza, το Arona, το Arona που κάνει δουλειά. Τα υπόλοιπα δεν, αλλά σε αυτά τα δύο πιο πολύ θα παίξει το παιχνίδι της φέτος. Λοιπόν, επειδή είμαστε λίγο και στην... Και ένα Seat Tarraco, το οποίο παρουσιάστηκε και έρχεται και αυτό έρχεται το 19. Και είναι και εφταθέσιο, το οποίο εφταθέσιο μην ξεχνάμε ότι δεν έχουμε πολλά. Έχουμε το Kodiaq, έχουμε το X-Trail. Όχι, δεν έχει πολλά εφταθέσιο. Το Tarraco τώρα, το CRV που μπορείς να βάλεις, να το παραγγείλεις με θέση πίσω. Κάνε ένα διάλειμμα τώρα που είμαστε στη μέση λίστα, λίγο να πούμε ένα λεπτό την, τα δώρα μας, το διαγωνισμό. Γιατί ο διαγωνισμός τρέχει. Τρέχει για εσάς ένα tablet, laptop της Dell με τα λογισμικά του, με όλα, με τα πάντα όλα, φιξαρισμένο από το Tetrabyte, το χορηγό της εκπομπής, και ένα set ηχεία από το Digital Technique Car Studio του Δημήτρη Ντινίδη από Απόλλωνος 3. Για να τα κερδίσετε, FM κενό, ονοματεπώνυμο, αποστολή του μηνύματος στο 54526. Απλά για τα ηχεία θέλω να βάλω τη λέξη ηχεία δίπλα, γιατί για τα ηχεία θα τα κληρώσουμε σήμερα. Ένας τυχερός, μία τυχερή, θα τα πάρει σήμερα τα ηχεία. Το άλλο, όσοι στείλετε μήνυμα μαζί με το άλλο Σάββατο, με αυτούς που στείλουν μηνύματα, θα γίνει κλήρωση το άλλο Σάββατο, γιατί εντάξει παιδιά, είναι και ένα δώρο πάνω από 200 ευρώ. Θα το κάνουμε σε δύο εκπομπές. Έτσι, FM κενό, ονοματεπώνυμο, αποστολή του μηνύματος στο 54526. Και πάμε λίγο με επόμενες δύο μάρκες, οι οποίες είναι premium. Πρώτα είναι η Audi, η οποία έχει μείωση 13,7%. Q3, Q5, καινούριο. Ναι, μεν, αλλά... Ο λόγος για μένα είναι η επόμενη εταιρεία, και το πιστεύω αυτό, είναι η Volvo, που σημείωσε αύξηση 30%. Καθώς έχει πλέον ο κόσμος την επιλογή, και είναι φοβερός ανταγωνισμός, ανταγωνιστής για τις υπόλοιπες premium μάρκες, τη Volvo. Ναι, αυτό έχει γίνει και σε σχέση με την BMW και την Mercedes όμως, έτσι. Ναι. Και για BMW, Mercedes, Audi, ενώ κάποτε είχαν μία Volvo η οποία δεν, τώρα έχουν μία Volvo, δηλαδή θες να πάρεις ας πούμε το X2, το X3 ή κάποια Mercedes, υπάρχει το X60. Αυτό και δεν πουλάει. Ναι, στο βγάζει και υβριδικό με 400 άλογα και στο δίνει 60 χιλιάρικα. Το μικρό, το 640. Στα 32 χιλιάρικα. Αν θες λιμουζίνα, πας στο 90. Το οποίο είναι στα 50 χιλιάρικα. Ξεκινάει. Εντάξει, και με 60 και με 70. Ναι, αλλά έχει και με 300 και άλογα. Και πλέον έχει φύγει από τον κόσμο, μάλλον ο περισσότερος κόσμος έχει πάει λίγο ευρωπαϊκά, έτσι, ότι τέτοια αυτοκίνητα τα παίρνω για 5-6 χρόνια και τα δίνω. 7. Και... Δεν είναι το παλιό που, ξέρεις, ο άλλος μάζευε ναι, για να πάρει μία Mercedes ή μία BMW και αν την είχε μέχρι να γεράσει. Και δεν είναι τυχαίο ότι η Volvo σημείωσε ένα παγκοσμίως 600.000 αυτοκίνητα πέρασε. Παγκοσμίως στις πωλήσεις. Και βλέπουμε 30% ρεκόρ, εδώ, έτσι. Έχει πιθάνει στη Σουηδία ότι ξεπεράσαμε 600.000 αυτοκίνητα για πρώτη φορά στην ιστορία μετά από το 1927 που ιδρύθηκε η εταιρεία. Κάνουνε πάρτι πάνω στη Σουηδία. Λογικό. Αλλά επενδύσανε λεφτά και τους βγήκε σε πολύ καλό βαθμό. 30% μόνο στην Ελλάδα και πόσο όλο τον κόσμο. Και έρχονται και μοντέλα τα οποία θα μπουν στο... στις 22-23.000 έρχονται από τη νέα χρονιά. Πράγμα πολύ σημαντικό. Μετά την Volvo πάμε στην Mini, η οποία κινήθηκε στους ίδιους ρυθμούς. 1573 αυτοκίνητα, 1614 αυτοκίνητα, 2,6%. Μια Mini η οποία είναι για συγκεκριμένο κοινό. Ναι, οπότε αυτό περιμένεις.
Δηλαδή είναι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι είναι τη μήνη, θα δώσουν το παλιό μήνη, θα πάρουν το καινούριο μήνη, τελειώσαμε. Ή και κάποιοι που μπόρεσαν και κάναν το όνειρό τους που είχαν να πάρουν ένα μήνη, το αυτό. Πάμε Ντάτσια, η οποία 65,1% από τις δύο χρονιές, το 17 και το 18, 800 αυτοκίνητα πούλησε το 17 και έφτασε πλέον τα 1321. Εντάξει, έχεις ένα Duster. Το value for money της αγοράς, την κατηγορία του. Εντάξει, τώρα δεν συζητάμε για το Σαντέρο που είναι και... Duster. Ναι. Το Duster, ας πούμε, είναι ολοκληρωμένο, είναι φθηνό. Ακριβώς. Είναι το πιο φθηνό SUV στην ουσία, παίρνοντάς το με ένα 1500 diesel 110 ύπων, που το κινεί πάρα πολύ ωραία. Έτσι, και πιο ωραία και σε σχέση... Και αν πας και το τετρακίνητο... Είσαι ακόμα καλύτερα. Ναι, με 18.000 παίρνεις και τα τρακίνηση. Κομπλέ. Τα πάντα όλα. Πάμε Jeep. 1160 αυτοκίνητα το 2018, 967 το 2017. 20% αύξηση. Με ένα Renegade το οποίο πουλάει. Με ένα Compass το οποίο... Παιδιά, το Compass πούλησε. Ναι, φυσικά. Και γιατί. Και πούλησε. Και όχι άδικα. Και όχι άδικα, εντάξει. Είναι ωραίο. Είναι όμορφο. Είναι ωραίο, οικονομικό. Αν το πάρεις με το γιατί ναι, το είχαμε εμείς, με 5 λίτρα που είδα εγώ κατανάλωση. Πάμε Smart. 700. Smart νομίζω ότι... Ναι, περίπου πάρουμε στα ίδια. Είναι, ναι. Το Smart όπως είναι η Mini. Όπως είναι η Mini, ναι. Έτσι ακριβώς. Honda. 687 αυτοκίνητα πέρσι, 636... Το 2017. Κοίταξε, η Honda θα μείνει σταθερή. Για τη χώρα μας, έτσι. Mm. Το τι γίνεται στις άλλες χώρες. Καλά. Έτσι, και αυτό το θυμηθείτε, θα το δούμε μετά για την Αμερική τι έγινε. Και θα το καταλάβετε. Γιατί στην Αμερική είναι τέταρτη εταιρεία. Σε πωλήσεις. Αλλά εδώ, στην Ελλάδα, με το πρώτο αυτοκίνητο να ξεκινάει στις 16.30, που είναι το Jazz, δεν έχεις αυτοκίνητο στα 12-13 χιλιάρικα. Δεν έχεις. Και δεν έχεις και την ποικιλία των μοντέλων που έχεις στην Αμερική π.χ. για ναι. να πάρεις τέταρτη θέση. Εδώ φέρνεις ένα Jazz το οποίο είναι πανάκριβο. Μπορεί να ταξίζει τα λεφτά του, μπορεί το ένα, μπορεί να έχει κάποια πράγματα που δεν τα έχουν τα άλλα. Χώρους αυτά. Ωραία. Έχεις ένα Civic το οποίο είναι 20.5 το χιλιάρι με τους 130 ύπους. Που, ό,τι πήρε από εκεί το πήρε. Ναι. Από το χιλιάρι με τους 130. Τώρα το 1500 με του 185 είναι 22,5. Εντάξει. Τι εκεί παίζει. Πρέπει να είσαι λάτρης της μάρκας. Και μερικούς τους ξένησε για άλλη μια φορά ο σχεδιασμός. Σε πολλούς άρεσε, σε άλλους δεν άρεσε. Αμφιλεγόμενη σχεδίαση. Εντάξει, ανέκαθεν ήταν αμφιλεγόμενη σχεδίαση στη Honda. Ναι. Σε κάθε Civic που έβγαινε πάντα είχαμε τους φανατικούς και τους... Το Civic του 91 και το Civic του 96... Ήτανε πανέμορφα σε σχέση με την εποχή τους, ειδικά το 96, το στρογγυλεμένο έτσι, πολύ ωραίο. Από εκεί και μετά άρεσαν τα σχεδιαστικά φαινόμενα, ας πούμε, που άλλους τους άρεσαν, άλλους δεν τους άρεσαν. Και άλλοι πέραν, ας πούμε, τα αυτοκίνητα, γιατί σου λέει μόνο, ας πούμε, το πάρω γιατί έχει αυτό το κινητήρα το VTEC, ας πούμε, που αυτό και αυτό. Ή είναι, δεν χαλάει, δεν κάνει τένα, εντάξει. Και κάνει συμβιβασμούς. Εντάξει. Τα ίδια αυτοκίνητα εδώ, τα ίδια αυτοκίνητα και δεν νομίζω ότι θα αλλάξει κάτι και του χρόνου. Αφού έχει ήδη το στόλο. Τώρα το CRV με 34.000, το καινούριο που ξεκινάει, παιδιά, εντάξει, μπορεί να αυτοκινητά, αλλά είναι 34-35.000. Σου λέει άλλο με 32 μπορεί να πάρω και το Volvo το 640, θα μου πει. Ναι, ναι. Πιο μικρό. Πολύ πιο μικρό. Εντάξει. Πάμε Αλφα Ρωμαίο λίγο πριν πάμε στο διάλειμμα γρήγορα. 507 αυτοκίνητα πούλησε το 18, 593. Το 2017, εκεί σου είχε μείνει μια Τζούλια. Ήρθε η Στέλβιο. Okay. 50.000, έτσι. Καινούργιο αυτοκίνητο. Αυτοκινητάρα, αλλά από 50. Περιμένουμε να δούμε πράγματα και από την Αλφα Ρωμαίο και να ασχοληθούμε τελευταία με τη Μιτσουμπίση. Να κάνουμε λίγο η οποία Μιτσουμπίση, 293 το 18, 201 αυτοκίνητα το 17, σταθερή, παρέμεινε με τα... Με το Eclipse Cross το οποίο έχει και το ASX, σταθερά στην... Και το μικρό το Space Star δίνει... Το Space Star, μπράβο. Ναι.
Απλά δεν περιμέναμε ένα στυλ Lancer κάτι. Εντάξει. Κάτι. Το οποίο απλά χάθηκε. Ναι, χάθηκε. Απλά δεν υπάρχει πουθενά. Λοιπόν, να πάμε για διάλειμμα. Επανερχόμαστε. Θα κλείσουμε 5 λεπτά και θέλουμε να το κλείσουμε εκείνο. Πάμε για το διάλειμμα. Εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε. Εκπομπή Safety Car με Γιάννα τον Όπουλο, Τάσο Κοτσάνη και Πάνο Γνωστόπουλο πίσω από το μικρόφωνο του Λίμπερο. Κατά 7,4 το ραδιόφωνο που νιώθει. Νιώθει εσά και την αγάπη σα για το αυτοκίνητο. Και το παίρνει σε ρίφλε. Είναι εδώ και 5 χρόνια. Θέλει εντάξει, αλλά να σου πω τώρα κάτι. Για να μετάδοση είναι. Σωτηρή, θε να του κάνει μια εισήγηση να με βάλουν για αναμετάδοση αγώνα. Αλλά κανένα καλό αγώνα, έτσι, κανένα σοβαρό, κανένα γρήγορο. Για κανένα NBA. Που είναι και γρήγορη. Μάλγαρα Κίμινα. Ολυμπιακός Κιμίνων. Ολυμπιακός Κιμίνων είναι. Oh, μα... Πού μιλάς τέτοιες λέξεις εδώ. Αφού Ολυμπιακός Κιμίνων, τι να πούμε, δηλαδή, τι να το πεις. Λοιπόν, πάρε τα κινητά τηλέφωνα στο χέρι. Το πήραμε. Πήρες εσύ. Ωραία, πάρε και εσύ. Ωραία. Γράφετε FM. Αφήνετε ένα κενό. Όνομα τεπώνυμο. Αποστολή του μηνύματος στο 54526. Όλα τα μηνύματα μπαίνουν στην κλήρωση για ένα φανταστικό tablet laptop από το Tetrabyte της Dell, έτσι, όχι τίποτα να είχαμε να λέγαμε ιστορίες μάρκες, της Dell. Πάνω από 200 ευρώ δώρο, έτσι, για εσάς, όλα τα μηνύματα σήμερα και τα υπόλοιπα το επόμενο Σάββατο θα κάνουμε την κλήρωση. Είπαμε προσφορά από το Tetrabyte, το μεγάλο χορηγό μας. Και όσοι θέλουν να πάρουν μέρος και για ηχεία, για ένα set ηχεία από το Digital Techniques Car Studio του Δημήτρη Ντινίδη στην Απόλλωνος 3 στην Κάτω Τούμπα, απλά θα βάλετε δίπλα και τη λέξη ηχεία. Τα ηχεία θα κληρωθούν σήμερα. Τελειώσαμε. Θα πάρετε τηλέφωνο μετά, πότε είναι, να πάτε να τα περάσετε. Τι αυτοκίνητο έχετε, να πάτε να τα βάλετε, τέλος. Τελειώσαμε. Έτσι, το laptop tablet της Dell με τα λογισμικά και με όλα τα comfort θα το πάρετε το επόμενο Σάββατο, όποιος κερδίσει, τυχερός τυχερή, θα περάσει παπά 91 στο Tetrabyte, τον χορηγό της εκπομπής και θα πάρει το μεγάλο του δώρο. Και να πούμε και χορηγός West Saloon, Βασιλέος Γεωργίου 39, η καλύτερη πίτσα της πόλης. Πραγματικά, με ένα τηλεφώνημα έρχεται στο χώρο σας, 231-0-88-68-88. Θα φάτε και θα μας θυμηθείτε. Έτσι, σήμερα προτείνουμε πίτσα Βεζούβιος. Ναι, μην το ξαναπείς. Με κρέμα γάλακτος αυγά, παρμεζάνα και φρεσκοτριμμένο πιπέρι από πάνω. Θα σε δαγκώσω. Αδερφέ, θα σε απο... Σωτήρη, πραγματικά Σωτήρη, πρέπει να δοκιμάσεις τη πίτσα Βεζούβιος. Είναι φοβερή, να ξέρεις. Αν σε αρέσει, αν είσαι και λάτρης του αυγού, όπως είμαι εγώ ή της κρέμας, εντάξει. Κανονικά θα πρέπει ήδη να είναι εδώ για το Σωτήρη μια πίτσα. Έτσι, να τα λέμε όλα. Δεν άνοιξαν ακόμα, περίμενε. Ανοίξω. Τώρα ανοίγουν, εντάξει. Λοιπόν, και επίσης προτείνουμε και το West Special, το burger σήμερα. Έτσι. Αν το φάτε όλο, μαζί με τις πατούλες Country, μπράβο θα σας πούμε. Να ξέρετε, 231-0-88-68-88, παίρνετε στο West Saloon. Φυσικά λέτε ότι είστε εδώ ακροατές, safety car, libero και όλα αυτά και μην ανησυχείτε για τίποτα. Όλα θα γίνουν. Εντάξει, τα δώρα τα είπαμε. Τα πάμε. Συνεχίζουμε να πούμε λίγο τι μείνανε. Τρεις μείνανε εταιρείες. Η Mitsubishi την είπαμε. Η Land Rover. Η Land Rover. Ναι. Είχε και αυτή μια άνοδο. Καλή κιόλας. 40% 183 αυτοκίνητα. Η Jaguar είπαμε τη μεγαλύτερη άνοδο από όλες τις εταιρείες. Με 229,7%. Εκεί που είχε δώσει 37 μόλις αυτοκίνητα το 17. Το 18 έδωσε 183 και φυσικά παίζει ρόλο η Pace, έτσι. Ναι. Και ειδικά η ηλεκτρική, παιδιά, είναι θαύμα. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να... Εντάξει, λέμε για την Tesla, Tesla, ναι, εντάξει. Αλλά η E-Pace ηλεκτρική της Jaguar, με 400 φεύγα χιλιόμετρα αυτονομία και τις επιδόσεις που έχει, είναι εξωπραγματικό το νούμερο. Εντάξει. Και την πολυτέλεια και όλο αυτό που είναι. Εντάξει, να τα λέμε, ταξίζει τα λεφτά της. Porsche, 7,5% άνοδο. Μόνο 67 δώσαμε πρόπερση. Πέρσι 2018 δώσαμε 72. Άλλοι 5 άνθρωποι εμπιστεύτηκαν τον κατασκευαστή Porsche. Ή απέκτησαν απλά τα λεφτά για να πάρουν μια Porsche. Πρέπει να είναι αυτοί οι 5 τυχεροί του Τζόκερ. Δεν μπορεί.
που βγήκανε πέρσι αυτοί οι γεμάτοι. Έκανα 2 εκατομμύρια. Εντάξει, α σου πω τώρα και κάτι. Κερδίσει 1 εκατομμύριο στο Τζόκερ. 1 εκατομμύριο κερδίσει στο Τζόκερ τώρα. Όσο Τάσος Κοτσάνης και να είσαι. Μια πόρτα να την πάρει. Έτσι, δεν θα πα να πάρει με 400 χιλιάρικα και 300 Φεράρι. Θα δώσει 120 χιλιάρικα και θα πάρει μια πόρση. Γιατί μπορεί να πάρει την ίδια χαρά. Όχι με πολύ λιγότερα λεφτά. Όχι την ίδια χαρά. Οδηγική χαρά θα πάρει την ίδια. Α, οδηγική χαρά δεν θα πάρει την ίδια. Δεν θα πάρει την ίδια οδηγική χαρά. Α, καλά. Αυτό μου το ξεκινήσουμε. Το 0% το 0% δεν θα είναι. Το 0% σκέφτεσαι. Θα μας μιλήσει ο Κοτσάνης για 0%. 3,5. Θα μας μιλήσει ο Κοτσάνης για 0%. Αρχικά κούραστε καλά τώρα. Ναι. Λοιπόν. Πάμε στη Lexus η οποία έχει αυτή άνοδο. Ακόμα Καλιφόρνια είναι στο πόδι μου. Ναι. 36 αυτοκίνητα, πάμε πήγαμε στα 60 και η Subaru από 34 στα 48. Οι λάτρεις, οι 48 λάτρεις της Subaru και όχι μόνο 48, είναι πολύ περισσότεροι, αλλά είναι λίγο ακριβά έτσι τα μοντέλα. Το πιο αστείο ξέρεις, μοντέλα. Είναι ότι είναι χωρίς να έχουν πάρει καν STI. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Οπότε... Πάμε Αμερική. Λοιπόν, πάμε στην Αμερική. 17,3 εκατομμύρια. Άνοδος. Και φαίνεται λέει ότι το 2019 μπορεί να πάει ακόμα καλύτερα. Ας είναι καλά ο Donald Trump. F-150. Το μοντέλο με τις περισσότερες ταξινομήσεις. Πιο σταθερή αξία δεν υπάρχει από αυτό το αυτοκίνητο, ρε φίλε, στην Αμερική. Είναι 50 χρόνια, 60 χρόνια πόσο είναι από την πρώτη γενιά του. Εκεί. Λοιπόν, ακολούθησε η Chevrolet. Είδες τι έκανε όμως ο Τραμπ. Ford, Chevrolet. Ναι. Τι εγχώριες, δε φίλε. Λοιπόν, ενώ η Toyota βρέθηκε τρίτη, έτσι. Και για τα συγκεκριμένα μοντέλα, προφανώς, έτσι καταλαβαίνεις, ότι πουλάνε φορτηγάκια. Ναι. Τώρα θα τα πούμε. Να πούμε ότι η μεγαλύτερη ποσοστιαία άνοδο σημείωσε η Tesla με 280%. Εκεί που είχε 48.000 πωλήσεις πήγε σε 182.000. Αυτό και, και η Alfa Romeo, γιατί ρε φίλε, για μια έχει ο Αμερικάνος να πάρει Giulia και Stelvio. Εδώ δεν έχουμε. Έτσι. Και να θέλουμε να πάρουμε μια Giulia, δεν έχουμε. Και να είσαι σίγουρος ότι κανείς δεν πήρε τις απλές. Μιλάμε για τις κοντριφόλιο, 100%. Παίζει και αυτό. Με τα 510. Γιατί ο Αμερικάνος της λέει θα πάρω... Ναι. Με τα 510 τι την κάνω την πιο. Νομίζω όμως και τα 280 είναι μια χαρά. Λοιπόν, 100% έτσι η Alfa Romeo και η McLaren 41%. Επίσης πουλήθηκαν 2.000 Bentley, 1.200 Lamborghini και 1.080 Rolls Royce. Πρώτη εταιρεία είπαμε η Ford, δεύτερη η Chevrolet, τρίτη η Toyota, τέταρτη η Honda, αυτό που σας λέγαμε πριν, πέμπτη η Nissan, έκτη η Jeep, 7η η RAM, 8η η Hyundai. Έτσι, uh-huh. Hyundai. 1η η Subaru που εδώ είναι τελευταία. 4η η Honda που εδώ είναι στην 20η φεύγα θέση. 8η η Hyundai. Και 10η. Σου είπα, μην συγκρίνεις όμως αγορές. Έχουν εκεί, αυτό, έχουν εκεί μοντέλα που εδώ ούτε να τα μοιρευτείς. Ότι θα έρθουν ποτέ. Έστω τα αντίστοιχα ευρωπαϊκά τους. Να δώσω μια καλημέρα έτσι στα παιδιά εκεί, στον Θόδωρο, τον Γιώργο και τον Αλέκο, που μας ακούνε ανελιπώς. Και να πούμε λίγο και μερικές καλημέρες εδώ στον φίλο μας τον Μπίλια, στην Τζούλια από Βόλο, στον Σάκη το μεταφορέα, το τρελό αγόρι, στον Γιάννη τον Βολίκα, τον καταπληκτικό αυτό τραγουδιστή από Καλαμαριά. Γιάννη, περιμένουμε πού θα... Άντε, δες πού θα είσαι να έρθουμε να σε ακούσουμε. Στείλε μια πρόταση, τι θα κάνουμε. Στον Χάρη από πύργο Ηλίας, να τα λέμε αυτά. Στον Κώστα τον Φούζα, τον φίλο και συνάδελφο. Στον Γιώργο τον Φουρνάρη, στη Χαριλάου εκεί. Στην Αναστασία από Βόλο, στον Κώστα από Βέρεια, στον Θανάση, στον Μιτσάρα. Στον Γιάννη τον Μηχανόβιο, στον Αλέξανδρο τον Μουρατίδη από Παρίσι, στον Μαυρουδί από Καλαμαριά, στον Σταύρο που μεταφέρει συνέχεια κάθε Σάββατο και μας ακούει ανελιπώς, στον Μπάμπη Αθηνά το μεσημέρι, το μαγευτικό,
στον Νόντα, στην Κυριακή Λάκωμα. Από την Μαγευτική Κερασιά, στον Άκη, στον στα Δέργα Χατζιβούρκογλου. Νομίζω τα άλλα θέλουμε. Στην φίλη μας την Ιωάννα Τιμπούκα, στον Πάνο, αυτά. Στη Χριστίνα, αυτά, τα είπα όλα. Στον Πασχάλη. Στον Αριστοτέλη, στον Πασχάλη. Αλέκο τον είπαμε. Σολίβιανς. Ωραία. Σολίβιανς. Σολίβιανς. Προτιμώ να, να πω ταρζί. Μήπως. Λοιπόν, σκέφτομαι να δώσω, λέει, το Auris, το Diesel και... και να πάρω ένα Mitsubishi ASX 1.8 Diesel All Grip. Έχει, λέει, καμιά σοβαρή τετρακίνηση ή μπα. Εδώ τα δίνουν, λέει, 15-16 χιλιάρικα. Τι λέτε εσείς? Μια και τετρακίνηση Mitsubishi. Αυτό είχετε σοβαρή τετρακίνηση. Mitsubishi. Κοίτα, κατά δύο κουβέντες που κάναμε με την κυρία, ας πούμε, σοβαρή την είδαμε. Mitsubishi τετρακίνηση θα έχει σοβαρή. Δηλαδή, 40 χρόνια σαν τα WRC τρέχει. Εδώ και το σταματάς. Αν ξέρουν 5 εταιρείες από τετρακίνηση, μία είναι Mitsubishi, έτσι τελειώσαμε. Δεν θέλει σου 5 εταιρείες. Καλημέρα από το Ερυθρόδρομο Κορδελιό. Ερυθρόδρομο. Τι, Ιρδιάνους γεμίσαμε. Όπα. Το Auris, λέει, δεν είναι πετρέλαιο, είναι βενζίνη και αέριο. Α. Εντάξει, δεν έχει σχέση. Όχι. Βενζίνη και αέριο. Τις είχαμε κι άλλες εδώ. Ό,τι ερωτήσεις έχετε, έτσι κανονικά τις στέλνετε, δεν υπάρχει θέμα. Καλημέρα στην παρέα και από το φίλο μας τον Πάνο από Καλαμαριά. Το τρελό αυτό αγόρι. Παίρνετε κινητά τηλέφωνα στο χέρι. Γράφετε FM. Α, αφήνετε ένα κενό. Ονοματεπώνυμο. Αποστολή του μηνύματος στο 54526. Ένα λάπτεπ. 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 Ένα τάμπλετ λάπτοπ. Ενέρεφε τώρα, αυτό ονομασίες. Τάμπλετ λάπτοπ της Dell. Αφού είναι 2-1. Κορυφή, πάνω από 200 ευρώ δώρο, προσφορά από το χορηγό μας το Tetrabyte. Για να το κερδίσετε, FM και ενώ ονοματεπώνυμο, αποστολείτε μηνύματος στο 54526 και ένα σετ ηχεία για το αυτοκίνητό σας από το Digital Techniques Car Studio του Δημήτρη Ντενίδη στην Απόλλωνος 3 στην κάτω Τούμπα. Απλά θέλουμε να γράψετε τη λέξη ηχεία. Εκεί. Όλα τα μηνύματα μπαίνουν για το λάπτοπ. Τάμπλετ στην κλήρωση για τα ηχεία. Όσοι γράψανε δίπλα ηχεία. FM και ενώ ονοματεπώνυμο αποστολή στο 54526. Έρχονται κλήρωση σιγά σιγά, έτσι. Βιαστείτε. Και πάμε σε ένα θέμα το οποίο βγήκε τις προηγούμενες ημέρες από το πρακτορείο Reuters και το οποίο έχει να κάνει με τον Group Volkswagen. Σύμφωνα λοιπόν με την εφημερίδα Handelsblatt της Πέμπτης, η Volkswagen απαιτεί αποζημίωση στα πρώην στελέχη της, τα οποία απολύθηκαν για το ρόλο τους στο σκάνδαλο εκπομπών Diesel, το οποίο έχει κοστίσει στους Γερμανούς γύρω στα 30 δισεκατομμύρια δολάρια. Η Volkswagen λοιπόν υπέβαλε αγωγές αποζημίωσης εναντίον των συγκεκριμένων στελεχών. Έχει η όλη ιστορία πλήρωσε η Volkswagen 4,3 δισεκατομμύρια δολάρια στην Αμερική. Αυτός εκεί ομολόγησε την ανοχή της και με αυτό το ποσό ουσιαστικά επιβλήθηκε από το δικαστήριο εκεί στην Αμερική. Οπότε, Volkswagen λοιπόν στην αντεπίθεση εναντίον των στελεχών, των οποίων πλέον τους βάζει στο εδόλιο για να μπορέσει... Να πάρει τι όμως είναι το ζήτημα αυτό. 30 δις δεν μπορεί να πάρει. Όχι. Όπως και να έχει. Αλλά με κάποιο τρόπο πρέπει να λήξει να στρώσει και την εικόνα το θέμα. Επίσης, ναι, βέβαια. Είναι και αυτό. Ακριβώς. Γιατί μπορεί εμείς εδώ στην Ελλάδα και να λέμε εντάξει ότι τι μας απασχολεί, αλλά κάποιο στο εξωτερικό φίλε, όταν... πρέπει να στρώσει το προφίλ της. Όταν συμβάλλει στην οικονομία μιας χώρας, το λιγότερο που περιμένεις ότι σε εκείνη τη χώρα κάτι πρέπει να δείξει, ότι οκ. Okay. Και συμβάλλει πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτά με την Volkswagen, αλλά η οποία...
Όχι. Πες το εδώ, γιατί θα έχω να κάνω κάτι άλλο για τη Volkswagen. Γιατί έχουμε. Έχουμε και μια ανάκληση. Συνέχισε. Όχι, με τη Volkswagen τελειώσαμε το. Ωραία. Η οποία πάλι ουσιαστικά το Volkswagen Group έκανε και record pollution. Ναι, πήγε 10,83 οχήματα έτσι το 2018. Οριακή άνοδος περίπου στο 1%. Εντάξει, βέβαια να πούμε ότι ο όμιλος Volkswagen, να πούμε ότι πέρα από την Volkswagen έχει και την Audi, τη Skoda, τη Seat, την Porsche, την MAN, τη Scania, όλα αυτά ανήκουνε. Lamborghini, ναι, την Bentley. Και την μεγαλύτερη άνοδό της την είχε στην Βραζιλία. Εντάξει, και στην Αμερική, να πούμε ότι είχε 2% άνοδο, παρόλο που από εκεί ξεκίνησε όλη η φάση με το Dieselgate, έτσι. Και πάμε στην ανάκληση. Είδες οι Αμερικάνοι, σαν τους Σέρβους είναι, ρε φίλε. Που τους είχαν βομβαρδίσει και μετά ανοίξανε τα McDonald's και πηγαίνανε στα McDonald's Σέρβοι να πούμε. Τι ακάς. Να τα λέμε κι αυτά. Λοιπόν, η Volkswagen ανακαλεί τα Golf, Passat, Arteon και το T-Roc. Στην ανάκληση 354 μονάδων αυτών των αυτοκινήτων, έτσι που είπαμε, προχωράει η Cosmocar ΑΕ, ο γενικός εισαγωγέας. Η ανάκληση αφορά τα οχήματα που παρήχθησαν μεταξύ Μάιο 2018 και Αύγουστο 2018. Σύμφωνα με τον κατασκευαστή, στα επηρεαζόμενα αυτοκίνητα ενδέχεται να μην έχει πραγματοποιηθεί σωστά μια συγκολητή σύνδεση στην πλάτη του πίσου πάγκου καθισμάτων. Ως αποτέλεσμα, σε περίπτωση στοιχήματος, το προσκέφαλο στην πλάτη του πίσω καθίσματος μπορεί να μην είναι πλήρως αποτελεσματικό. Μέχρι στιγμής δεν έχει αναφερθεί καμιά περίπτωση ατυχήματος που να σχετίζεται με το συγκεκριμένο θέμα. Οι κάτοχοι αυτών των αυτοκινήτων, είπαμε Μάιο 2018, Αύγουστο 2018, έτσι θα πάρουν τηλέφωνο στο τμήμα εξυπηρέτησης πελατών της Volkswagen 210-99-81-100 για να πάνε να λύσουν δωρεάν φυσικά το πρόβλημα αυτό. Και πάμε λίγο στην έκθεση των οχνολογίας, η οποία γίνεται στην Αμερική, η οποία εκεί πραγματικά όλες οι εταιρείες δείχνουν με τον πλέον εκπληκτικό τρόπο το τι θα επακολουθήσει στον χώρο του αυτοκινήτου τα επόμενα χρόνια. Και εκεί που πραγματικά εντυπωσίασε είναι η Hyundai, που αποκάλυψε το Elevate, το οποίο είναι ένα όχημα το οποίο μπορείς να περπατήσεις. Ναι, ρε, δηλαδή, να περπατήσεις. Πραγματικά το σκέφτεται και λέει, μπορώ να περπατήσω. Έχει ρομποντικά πόδια με 5 βαθμούς ελευθερίας και μετατροπή σε τροχούς, ικανότητα βαδίματος σε αριθμούς θηλαστικών και ερπετών, δηλαδή πραγματικά το έχουν ξεφύγει τελείως, δυνατότητα να ρίχνει σε κάθε το τοίχο, αρθωτή πλατφόρμα ηλεκτρικών οχημάτων, μια εκπληκτική παρουσίαση. Το όχημα αυτό είναι ικανό να κινηθεί σε περιοχές που έχουν πληγή από πυρκαγιές, σεισμούς, τυφώνες, πλημμύρες και σε εδάφη που άλλα πραγματικά δεν πάει πουθενά. Και είναι εκπληκτικό το βιντεάκι το οποίο έχει δώσει η Hyundai στην δημοσιότητα με τον τρόπο παρουσίαση στο Elevate. Βέβαια φαντάζομαι να το υπάρχουν μονάδες εδώ για πυροσβεστική, για... Ασυζητητή. Ναι, όταν εγώ τα έλεγα πριν 20 χρόνια. Θα ακούσαν στη Hyundai και πιστεύω... Όχι, γενικώς για την εταιρεία μιλάω. Η εταιρεία αποδεικνύει κάθε χρόνο ότι... Δεν είναι τυχαίο ότι ανεβαίνει σε πωλήσεις, ανεβαίνει και η τεχνολογία που έχει πλέον είναι εκπληκτική και επανανταγωνιστή. Ακόμα και σε drones χώθηκε. Ναι, μπράβο. Χώθηκε ακόμα και σε drones. Νομίζω δεν έχει αφήσει τίποτα πια. Ναι, όταν θέλεις να υποστηρίξεις κάποια πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με το χώρο σου, πραγματικά όντως χώνεσαι παντού και... κάνει συνεργασίες, γιατί αυτά θα σου αποβούν καλύτερα στον τομέα το οποίο είσαι. Να πούμε μια φορά το διαγωνισμό και να πάμε για διάλειμμα. Και δεν το λέτε, δεν σημάνω. Λοιπόν, παίρνετε κινητά τηλέφωνα στο χέρι, γράφετε FM, αφήνετε κενό, όνομα, τεπώνυμο, αποστολή του μηνύματος στο 54526. Ένα λάπτεπ, λάπτοπ, πάντε πάλι. Ένα τάμπλετ λάπτοπ της Dell
προσφορά από τον χορηγό μας, το Tetrabyte. Έτσι, όλα τα μηνύματα σήμερα και το άλλο Σάββατο μπαίνουν σε κλήρωση και ένας τυχερός το άλλο Σάββατο θα πάει στο Tetrabyte Παπάφη 91 να το πάρει. Και ένα σε τυχεία από το Digital Techniques Car Studio του Δημήτρη Ντινίδη στην Απόλλωνος 3. Για να τα κερδίσετε, FM και ενώ όνομα τεπώνυμο, αποστολή του μηνύματος στο 54526, έρχονται κληρώσεις, βιαστείτε, πάμε για διάλειμμα. Την τριπλέτα σήμερα, Γιάννης Αντωνόπουλος, Τάσος Κοτσάνης και Μάνος Αναγνωστόπουλος πίσω από το μικρόφωνο, με Σωτήρη Δασκαλάκη πίσω από την κονσόλα. Πάμε για το τελευταίο 20 λεπτό της εκπομπής Safety Car και να πούμε τον διαγωνισμό. Παίρνετε κινητά τηλέφωνα στο χέρι, γράφετε FM, αφήνετε ένα κενό, ονοματεπώνυμο, αποστολή του μηνύματος στο 54526 για να είστε έτσι, ένας από τους δύο τυχερούς σήμερα. Θα δώσουμε ένα tablet, laptop της Dell με λογισμικό της Google και Google Play Store και όλα αυτά. Θα το έχει φιξαρισμένο έτοιμο εκεί ο Τάσος Δημητριάδης στο Tetrabyte, Παπάφη 91, να πάτε να το πάρετε. Αλλά και ένα σε τυχεία από την Digital Techniques Car Studio του Δημήτρη Ντινίδη, Απόλλωνος 3 στην Κάτω Τούμπα. Έτσι, για να μπείτε στην κλήρωση και να τα κερδίσετε, FM κενό, όνομα, τεπώνυμο, αποστολή του μηνύματος στο 54526. Όσοι είναι για τα ηχεία, να γράψετε και ηχεία δίπλα. Όλα τα άλλα μηνύματα μπαίνουν κανονικά για το tablet. Πάμε στα τελευταία θέματα της εκπομπής για να ανοίξουμε και καμιά γραμμούλα. Τάσο Κοτσάνη. Τάσο Κοτσάνη. Τώρα ρε, διαβάζω ένα δημοσίευμα τώρα που μόλις βγήκε και έχει ένα αφορά με αυτό που ήμασταν το πρώτο μισάωρο. Το 1% του προϋπολογισμού της χώρας των Σκοπίων διεκδικούν ως αποζημίωση τα ελληνικά πετρέλαια. Λόγω αθέτη συμφωνία στην προμήθεια μαζούτ. Και όταν μιλάει για 1% από την... του προπολογισμού των Σκοπιών, αυτό σε χρήματα μεταφράσεις 32 εκατομμύρια δολάρια. Mm-hmm. Τα Σκόπια, λέει, ελπίζουν ότι μέσα από τη διαδικασία των τερματεύσεων τα υλικά πετρέλαια θα μειώσουν το ποσό της απαιτησής τους πριν η υπόθεση φτάσει στο διαιτητικό δικαστήριο του Παρισιού. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι εγώ τα 10 από τα 15 σημεία που διάβασα, να πούμε, στη συμφωνία... Άντε, τώρα ας πούμε. Γέρνα το γιατί θα... Που βγήκε τώρα, ρε παιδί μου, έτσι τώρα. Να το... Και μάλιστα το δημοσίευμα το έχει βγάλει η εφημερίδα Μακεδονία. Άσε με. Ελληνικά πετρέλαια. Τέλος. Λέγε. Έχει ο Μίλος Λάτσης. Λοιπόν, πάμε Ρενό ή Toyota, Ρενό. Πάμε λίγο στην Teoren Motors, στην οικογένεια Θεοχαράκη. Εκεί λοιπόν ο αποκλειστικός εισαγωγέας αυτοκινήτων Ρενό και Ντάτσα στην Ελλάδα είχε ανακοινώσει από την πρώτη στιγμή μετά την καταστροφή από τις πυρκαγιές στην Ανατολική Αττική ότι θα κληρώσει 5 καινούργια Ρενό Clio, τα οποία θα γίνουν σε κλήρωση ανάμεσα στους πληγέντες λοιπόν εκεί. Στην Ανατολική Αττική. Η κλήρωση έγινε την 3η 11 Δεκεμβρίου του 2018. Βγήκαν οι 5 τυχεροί και πριν την 5η έγινε η τελετή παράδοση των 5 αυτοκινήτων. Πήραν τα κλειδιά τους. Καλό τάξιδα, καλό ρίζικα λοιπόν. Και ήταν μια πολύ καλή κίνηση της Teoren Motors, έτσι να εξυπηρετεί σε 5 ανθρώπους που χάσαν και κάηκαν τα αυτοκίνητά τους, να τους δώσει 5 καινούργια αυτοκίνητα για πλέον να μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους. Και θα βγει ο καχύποπτος ο Έλληνας και θα σε πει ότι το έγινε για λόγους διαφήμισης. Ναι. Mm. Έχει ανάγκη η Teoren Motors να κάνει τέτοια διαφήμιση. Τέλος πάντων. Πάμε. Να πούμε λίγο για, για την αιώνια κόντρα των Γερμανών μεγαλοκατασκευαστών, Mercedes, BMW και Audi, ότι για άλλη μια χρονιά έτσι κρίθηκε στο σχεδόν στο νήμα, ας πούμε. Πρώτη η Mercedes παγκοσμίως έτσι πούλησε 2.310.000 αυτοκίνητα, η BMW 2.125.000 και η Audi στην τρίτη θέση με 1.8. 13, 14, 15 ήταν πρώτη η BMW, τώρα έχει γυρίσει τα τελευταία 3 χρόνια και 16, 17, 18 πρωτοκαθεδρία έχει η Mercedes στα premium αυτοκίνητα.
Πάμε λίγο στην Nissan να ασχοληθούμε λίγο με το ηλεκτρικό το Leaf, καθώς ήρθανε δύο νέες εκδόσεις του Leaf, το Leaf 3.0 και το Leaf 3.0 Limited Edition, το οποίο το Limited Edition αποτελεί, είναι περιορισμένη έκδοση, με μόλις 5.000 αυτοκίνητα τα οποία να κατασκευάζονται για την Ευρώπη, θα δεθεί υψηλότερη απόδοση που θα φτάνει τα 217 άλογα και μεγαλύτερη εμβέλεια. Παραμένεται να φτάσει στα 385 χιλιόμετρα μόνο με μία φόρτιση. Φυσικά δεν λείπει από μέσα η τεχνολογία με οθόνη ψυχογείας 8 ιντζών και όλη τη συνδεσιμότητα την οποία προσφέρει η Nissan με την τεχνολογία την e-pedal και το ProPilot σύστημα το οποίο έχει η Nissan. Και να πάμε και στον άλλο Ιάπωνα, στην Toyota, που τα μισά πλέον αυτοκίνητα που πουλάει, έτσι, ένα ποσοστό της τάξης του 46% είναι πλέον υβριδικά. Έτσι. Τα top μοντέλα φυσικά Yaris, CHR και Auris, που στις υβριδικές εκδόσεις έχουν κερδίσει το κοινό της Toyota. Fiat. Νέα γκάμα Fiat Panda Van, το Panda που το έχουν μετατρέψει πραγματικά, γιατί πουλάει, το θέλει ο κόσμος, κακά τα ψέματα. Όταν σου δίνει το 4x4 το Panda, είναι σίγουρο ότι θα το εξελίξουν και θα το κάνουν και άλλες εκδόσεις. Έτσι λοιπόν, νέα γκάμα Fiat Panda Van. Από κινητήρες έχουμε τον ατμοσφαιρικό των 1,2 με τους 69 ύπους, καθώς φυσικά παρέχεται το αυτοκίνητο και με κίνηση με φυσικό αέριο, αλλά και το οποίο προσφέρει μεγαλύτερη και μέγιστη οικονομία καυσίμου. Έχουμε τον βραβευμένο πετροφοδούμενο κινητήρα του In-Air με τους 80 ύπους. Ένα νέο μοντέλο, Fiat Panda Van, το οποίο ανήκει στην οικογένεια της Fiat Professional, τα επαγγελματικά, και η τιμή ξεκινάει από τις 9.070 ευρώ, με εγγύηση εργοστασιακή 5 χρόνια. Λοιπόν, όσοι πιστοί της Φόρμουλα 1, να ξέρετε ότι ανακοινώθηκε και επίσημα η αποκλειστική προβολή της Φόρμουλα 1 για την επόμενη τριετία από την ΕΡΤ, αφήνοντας εκτός την Cosmote TV. Δεν ξέρω πόσους θα ικανοποιήσει, πόσους δεν θα ικανοποιήσει, ειδικά αυτούς που έχουν βάλει και Cosmote TV. Εντάξει, δεν νομίζω να το χαλάσει τόσο πολύ. Cosmote TV τη βάζει μόνο για τη φόρμουλα. Ναι, αλλά ήταν μέσα και αυτό. Ήταν, ρε φίλε, okay. Ναι, απλά ο άλλος είχε την τέτοια να σου λέει, εγώ δεν θέλω να το δω στην ΕΡΤ, θέλω να το δω στην Cosmote. Δηλαδή ο καθένας πώς του αρέσει ο σχολιασμός, ας πούμε. Άλλες ότι προτιμάω τους σχολιαστές περισσότερο. Κοίταξε, δεν είναι θέμα. Ναι, είναι και αυτό το θέμα. Δηλαδή, μπορείς να ακούσεις έναν αγώνα, ας πούμε, ποδοσφαίρου ή Φόρμουλα 1 ή οτιδήποτε, και άλλο σχολιασμό να σου αρέσει από κάποιους, άλλο σχολιασμό να μην σου αρέσει από κάποιους. Ούτως ή άλλως είχαμε αυτό το θέμα, ήταν διφορούμενες οι απόψεις για τον για το σχολιασμό. Εντάξει, δεν ήταν λίγα τα μηνύματα προς πρώην σχολιαστές της Φόρμουλα 1, ας πούμε, ότι ξέρεις, όχι η τάκη μας λείπεις, όχι πάνω μας λείπεις και τέτοια, εντάξει. Άλλοι θέλανε, ας πούμε, ναι, άλλοι θέλανε να ακούνε μόνο από την ΕΡΤ. Άλλοι τους άρεσε ο σχολιασμός της Cosmote, εντάξει. Στα γούστα του καθενός. Ακριβώς. Τώρα θα συμβιβαστείτε, θα είναι τελειωμένο ότι είναι αποκλειστικά στην ΕΡΤ. Έτσι, το θέμα είναι να βγαίνουν όλα όμως ζωντανά. Γιατί κάποιοι αγώνες στην ΕΡΤ δεν είχαν μετάδοση ζωντανή. Γινόταν μαγνητοσκόπηση αναγκαστικά το μεσημέρι. Κάτι το οποίο δεν μας άρεσε. Έτσι, πολλοί σηκωνόντουσαν το πρωί και βλέπανε η Ιαπωνία 8 η ώρα, η Κίνα 9 η ώρα, γιατί θέλουν να το δουν live. Δηλαδή, Γιατί μπαίνοντας στα social media θα δεις, δεν μπορείς να περιμένεις, ρε φίλε, τώρα 2 η ώρα να γίνει επανάληψη. Κάποια στιγμή θα στο φανερώσει ο Ρουφιάνος στο Facebook. Θα βγει ο άλλος, θα πει, κέρδισε ο Φέτελ, κέρδισε ο Χάμιλτον, κέρδισε ο
Και θα πεις τώρα τι να κάτσω να περιμένω να δω. Ναι, γιατί έκατσα εδώ όλο τον αγώνα. Αφού ξέρω ποιοι νικήσαν και ποιοι περάσαν και τι έγινε. Δεν υπάρχει λόγος. Στην Φόρμουλα 1 και βλέπεις αποτελέσματα. αυτό σου λέω. Αυτό σου λέω. Οπότε... Λοιπόν, καλημέρα και στο Χριστάρα που μπήκε στην παρέα. Έτσι ρε φίλε, μας έδωσε εδώ και την εικόνα, βλέπεις. Εικόνα μέσα από το αυτοκίνητο. Αυτό θα ζητήσουμε την άλλη φορά. Να ξέρετε, ο διαγωνισμός θα γίνεται έτσι στο τέλος. Θα βγάζετε φωτογραφία και θα γίνεται μέσω Facebook της ομάδας Safety Car. Και έτσι. Σωστά Τάσο. Σωστά. Θα βγάζετε μια φωτογραφία το ραδιόφωνο του αυτοκινήτου ή το ραδιόφωνο του σπιτιού σας. Ότι ακούτε Safety Car εκείνη την ώρα. Λίμπερο 107,4. Για να διεκδικήσετε. Εν πάση περιπτώσει. Πάμε σε ένα θέμα έτσι λίγο... Τάσο, έχουμε και διαγωνισμούς να κάνουμε έτσι. Έχουμε ακόμα χρόνο. Έχεις ακόμα χρόνο. Λοιπόν, πριν μερικό, πριν κάποιο διάστημα είχε πουληθεί το ακριβότερο κλασικό αυτοκίνητο στον κόσμο που ήταν μια Ferrari 250 GTO η οποία έφτασε την προσία τα 48,5 εκατομμύρια δολάρια. Αυτό έγινε σε δημοπρασία και τώρα έτσι να πούμε ότι αυτή η Ferrari κοστίζει περισσότερο πλέον από το βάρος σε χρυσό. Και τι εννοούμε, στις 2 Ιανουαρίου, μένοντας λοιπόν με την καινούργια χρονιά, η τιμή του χρυσού ήταν στα 1.237 δολάρια ανά ουγγιά ή 39,78 δολάρια ανά γραμμάριο, αν θέλετε. Μπαίνοντας λοιπόν, άμα κάνετε την διαίρεση της τιμής του χρυσού με όσο είναι το βάρος της, που οποίο είναι γύρω στα 880 κιλά, θα ανακαλύψετε ότι η τιμή ανά γραμμάριο της 250 TO είναι στα 55 δολάρια. Πλέον, αν το υπολογίσουμε, η τιμή ξεπερνάει τα 50 εκατομμύρια δολάρια. Ένας τρόπος, ας πούμε, για να δεις ότι... Ναι. Πόση αξία έχει ένα μοντέλο το οποίο κατασκευάστηκε το 1962. Εντάξει, Φεράρι. Πουλήθηκε 48 εκατομμύρια, 38,5 και πλέον η τιμή της είναι, ξεπερνάει τα 50 εκατομμύρια δολάρια. Να ανοίξουμε λίγο τηλεφωνικές γραμμούλες. Ένας, μία, έτσι που θα έχει την καλοσύνη από όλους σας που στείλατε μηνύματα ή αν δεν έχετε στείλει μηνύματα, απλά θέλετε την καλημέρα να μας δώσετε. Να πάρει τηλέφωνο για να κάνουμε την κλήρωση για τα ηχεία. Έτσι, 2-31-0-287-888. Καλημέρα, χρόνια πολλά, καλή χρονιά με υγεία και δουλειά και να συνεχίσετε για πολλά χρόνια αυτή την τέλεια εκπομπή. Σας ευχαριστούμε, παιδιά, μπράβο. Έλα εσύ για να συμμετοντάς στον Κοτσάνη να συνεχίσει χρόνια αυτή την εκπομπή. Πόσα χρόνια μπορώ να αντέξω ο άνθρωπος, έτσι δεν είναι, Γιάννη Αντωνόπουλε. Σε μένα το λες τώρα αυτό. Όχι, επειδή τον έχεις αντέξει πιο πολλά χρόνια στη ζωή σου, το ξέρεις, είναι μέσα στη ζωή σου πιο πολλά χρόνια. Έχεις βιώσει και έχεις νιώσει, εντάξει, καταπληκτικό, έτσι. Καταπληκτικό. Ανέβασε το να το δει ο κόσμος. Αυτήν ωραία φωτογραφία. Ανέβασε την, στην ομάδα μας στο Facebook, Safety Car. Εκεί μπορείτε να μπαίνετε και να τα λέμε. Έτσι, συνέχεια. Όλες τις ώρες. Στέλνετε την ερώτησή σας εκεί πέρα για το αυτοκίνητο και κάποια στιγμή, είτε εγώ, είτε ο Τάσος, είτε ο Γιάννης, θα σας απαντήσουμε. Λοιπόν, δεν θα πούμε άλλη φορά. 2-31-0-287-888. Ένας μία τηλεφωνάκι για να κάνουμε την κλήρωση για τα ηχεία. Τώρα να τελειώνουμε. Και το επόμενο Σάββατο θα κάνουμε και το tablet laptop της Dell από το χορηγό μας, το Tetrabyte Papafi 91. Να τους πούμε τώρα έτσι να τελειώνουμε και με τους χορηγούς. 2315-5060-56. Ηλεκτρονικοί υπολογιστές και λάπτοπ καινούργια αλλά και πλήρης ανακατασκευή στις χαμηλότερες τιμές. Σέρβις και όλα τα περιφερειακά έτοιμο παράδοτα. Μπορείτε να μπείτε στο tetrabyte.gr και να δείτε γιατί τιμές μιλάμε. Και καλωσορίζουμε έτσι σήμερα, είπαμε, και τον καινούργιο χορηγό της εκπομπής, το West Saloon. Η καλύτερη πίτσα της πόλης που μπορείτε να την γευτείτε στη Βασιλέως Γεωργίου 39, εκεί στο Φάληρο. Καλάτερες. Καρακέντρο, έτσι, λίγο έτσι, αλλά πηγαίνουμε παντού, γύρω-γύρω όλη στην πόλη, όλη. Μεγάλη εμβέλεια, να ξέρετε. Και να δώσουμε και το τηλέφωνο για delivery, 2-31-0-88-68-88. Για σήμερα η εκπομπή προτείνει
την πίτσα Βεζούβιος. Ξαναπέστε. Με κρέμα γάλακτος. Αυγά, παρμεζάνα και φεσκοτριμένο πιπέρι από πάνω. Πραγματικά, όποιο του αρέσει το αυγό. Θα πάω λίγο χαρτάκι να σκουπιστώ. Θα το παιδιά με τρέξαν τα σάλια. Τη θυμήθηκα γιατί εγώ την έχω γευτεί 4 φορές. Α, έχει πάρει 4 φορές την ίδια πίτσα. 4 φορές. Έτσι. Πραγματικά. Είναι απίστευτο. Και επίσης προτείνουμε και το West Saloon Burger, το οποίο τρως ένα και ξανατρως την επόμενη μέρα. Αφού το θες. Τόσο χορταστικό. Να το πάρω. Το φυλάδιο. Ναι. Φίλε, δεν ξέρω, να περάσεις από εκεί να πάρεις φυλάδιο για σένα. Το ατομικό σου. Έλα, πάρτο ρε, πάρτο ρε. Πάρτο ρε το φυλάδιο. Πάρτο. Πάρτο να σου τρέξω στα σάλια κι άλλο. Ρε φίλε. Μπορεί να μου είναι πιο εύκολο να παραγγείλω την πρώτη φορά delivery παρά να πάω. Καταρχήν να ξέρετε ένα πράγμα. Ότι West Saloon έχει εφαρμογή έτσι κανονικά. Κατεβάζετε το app. Σωτήρη Δασκαλάκη, κατεβάζει το app. Στην πρώτη παραγγελία 40% έκπτωση. Α. Ναι. 40% έκπτωση στην πρώτη παραγγελία. Μόνο που θα κατεβάσει το app. Καλό. West Saloon στο κινητό σου. Καλό. Μην την ψάχνετε. Εγώ το έχω κατεβάσει, το χρησιμοποιώ άνετα. Δεν θα μιλήσω. Και λες, ούτε ο Τάσος θα μιλήσει. Ο Μάνος, ναι, γιατί ήρθε στη τεχνολογία. Α, γι' αυτό. Γιατί... και εγώ νόμιζα, επειδή ξέρω ότι φτιάχνω πίτσες και δεν είναι γι' αυτό. Αλλά τι να κάνουμε, είναι, σου λέω, είναι... Αποφάσισε 45 να αγοράσει καινούργιο κινητό. Με τετραπλή κάμερα αποφάσισε να κάνει 45. Εντάξει, μεγάλος άνθρωπος, οκ. Καταρχήν είμαι 43, να ξέρεις. 45, λοιπόν. Κατά δεύτερον, δεν έχω προβλήματα τέτοια. Ούτως ή άλλως πιο νέος φαινόμαι από σένα, οπότε... Έτσι. Εδώ θα είμαστε σε 20 χρόνια που δεν θα μπορείς να περπατήσεις, θα σε φέρνω εγώ στην εκπομπή. Ναι. Δεν θα μπορείς να οδηγήσεις, θα σε φέρνω εγώ. Μην ανησυχείς, το DNA θα μετρήσει για μια ακόμα φορά. Ω, ναι, εννοείται. Έτσι ακριβώς. Και DNA. Τι γίνεται, θα πάρετε τηλεφωνάκι να κάνουμε καμιά κλήρωση ή θα την κάνουμε. Να, εδώ. Εντάξει, Αντρέα, ωραίο ήταν, έτσι. Ξέρεις εσύ. Ετοίμαζε εσύ. Εσύ να έχεις έτοιμα εκεί, να ετοιμάζεις. Να μας... είναι 10:55. Ένα λεπτό ακόμα περιμένω. 2-31-0-287-888. Αλλιώς βάζουμε το σωτήρι, δίνουμε τα ηχεία και τελειώνουμε. Το τάμπλετ είναι την επόμενη φορά και είμαστε μια χαρά. Α, εντάξει, είδες. Α, οι απειλές πιάσανε. Αλλιώς δεν δίνεις τίποτα. Με απειλείς, έτσι λέει. Αλλιώς δεν δίνεις τίποτα. Τι να δώσω. Δεν θα δώσω τίποτα, ρε φίλε. Έτσι ρε. Τα δίνω ότι είναι το άλλο Σάββατο. Έτσι. Και τι έγινε. Μαζί θα τα δώσουμε το άλλο Σάββατο. Εντάξει. Δεν δίνουμε τίποτα, ρε. Πήγαινε σε παρακαλώ εκεί να βλέπουμε τον κόσμο να κάνουμε την κλήρωση. Σε παρακαλώ πολύ. Ναι, καλημέρα. Καλά είστε. Καλή εκπομπή, παιδιά. Καλή χρονιά. Χρονιά πολλά. Καλή χρονιά. Όχι, επιθυμείτε στην αγκαλιά και στην τσέπη να το βρείτε. Αμαν, τι ωραία ευχή. Στην αγκαλιά και στην τσέπη. Στην αγκαλιά και στην τσέπη. Υπάρχει τίποτα άλλο. Υγεία και δουλειές, αγάπη και λεφτά. Έτσι. Μια χαρά. Το όνομά σου. Βλέπω ότι ο κόσμος κοιμάται. Βλέπω ότι ο κόσμος κοιμάται σήμερα. Δεν ξέρω, οπότε εντάξει, εγώ κατεβαίνω σε δουλειά, άνοιξα το ταλιόφωνο και σας άκουσα, οπότε λέω ας κάνουμε την κλήρωση. Οπότε δεν μας ακούς δηλαδή από το πρωί. Όχι από το πρωί, όχι. Εντάξει, μεγάλοι άνθρωποι είμαστε, κοιμόμαστε και εμείς λίγο παραπάνω, τι να κάνουμε. Α, εντάξει, θα πάει καλά η μέρα σου, αφού δεν μας άκουσες το πρωί. Μακάρι. Θα πάει καλά η μέρα σου. ένα νουμεράκι, το όνομά σου δεν μας είπες. Περικλής, ένα νουμεράκι από το 1 μέχρι το 27, για να δώσουμε 19. Το 19, ωραιότατα. Θέλεις να ρωτήσεις κάτι τον Περικλή εδώ, με τι φεύγει, με τι οδηγεί, τι κάνει, τι γίνεται. Το ρωτήσεις ήδη, δηλαδή. Ναι, τι οδηγείς, Περικλή? Έχω ένα Skoda Octavia GT από το 2007. Ναι, για πες. Είχα κάνει μια παλιά ερώτηση, σας είχα κάνει για πώς να το ξεκαπνίσουμε και μου είπατε είχε ένα ειδικό κουμπί ή αλλιώς θα το πας στην καρδιά και θα το κατηφορήσεις με 220 τελική. Με 279. Με 279 ακριβώς. Τι από τα δύο έκανες? Ούτε το έκανα, ούτε το άλλο το έκανα. Εντάξει. Όταν βρεθείς την ευκαιρία. Έτσι κάποια στιγμή, εντάξει. Είναι πώς το λένε, τα αμάξια του οικογενειάρχη που λέει. Και οι οικογενειάρχες έχουν ψυχή και πέρασαν. Α, μπράβο, έτσι. Έτσι. Σου λέει, βάζω και την οικογένεια, κουβαλάω τα πράγματα, τα οικογενειακά βάρια, να μην καζώσω και εγώ λιγάκι, να θυμηθώ τα νιάτα μου. Αν και δεν επιτρέπεται, αλλά ναι, να αγκαζώσεις. Σαν εκπομπή safety car δεν επιτρέπεται, δηλαδή, με διαπράγματα, αλλά μεταξύ μας τώρα... Να αγκαζώσεις σε συνθήκες ασφαλείας, είπαμε, προφανώς. Και χωρίς την οικογένεια, μέσα, μόνος σου. Χωρίς την οικογένεια, όχι. Πας στην Εθνική Οδό εκεί έξω λίγο πριν μετά τα Μάργαρα, που έχει την ευθεία, να αγκαζώσεις, εντάξει, και άμα δεν σε πιάσει τροχέα, είσαι τυχερός. Άμα σε πιάσει, την πάτησες.
Είναι 350, πόσο είναι το πρόστιμο. Να μην είναι κάπου τόσο. Κάπου τόσο, δεν είναι. Πάνω από, 100, από το όριο, κάνα 10 χιλιόμετρα. Είναι ανάλογα και το πόσα. Πόσα δηλαδή είσαι 20, 40, είσαι έτσι πηγαίνει. Ναι, είσαι μεθυσμένος, είσαι. Καλά, εκεί είναι. Είσαι εκείνο, είσαι τάλο, είσαι αγοροξυπνημένο, δεν ξέρω τι. Αγοροξυπνημένο. Έτσι. Έγινε παιδιά, να είστε καλά. Καλή συνέχεια, καλή συνέχεια. Καλέ εκπομπέ, να είστε καλά. Just a young gun with the quick fuse. Λοιπόν, 19 είπαμε, έτσι. 19. Είναι η φίλη η Χριστίνα Χατζηγιάννη. Λοιπόν, αν μας ακούς, παίρνεις τηλέφωνο στον Δημήτρη τον Τινίδη 231-0-935-504. Λες ότι είσαι η νικήτρια. Λες τι αυτοκίνητο έχεις και κανονίζετε το ραντεβού να πάτε να περάσετε τα ηχεία. Καλά στην πηγή χρονιά Χριστίνα, πήρε τη ηχεία και Μαριλής. Δώρο. Μια χαρά. Ξεκίνησε χρονιά με δώρο. Εννοείται. Έτσι. Σχεδόν 100 σταρικάκια έχουν τα ηχεία αυτά. Καλά ηχεία, δεν είμαστε τέτοιοι. Και το άλλο Σάββατο πάμε έτσι για το tablet laptop από το χορηγό, το 4 bytes. Αυτά. Ακολουθεί ένας απλός παρατηρητής. Με τον Γιώργο Συρίγο, με το μοναδικό αυτό τρόπο ο οποίος παρουσιάζει την επικαιρότητα και με το δικό του καυστικό σχόλιο, το οποίο πραγματικά είναι κάτι το οποίο αρέσει σε πολύ κόσμο να ακούει και μένει συντονισμένος εδώ στο Λίμπερο 107,4. Εντάξει, τώρα να πω κάτι. Έτσι, δηλαδή, με ήρθε μήνυμα, ναι, και λέει, πέρα λέει από την κρέμα γάλακτος, λέει στη Βεζούβιος βάζει μπέικον, μοτσαρέλα. Πρόσεξε τώρα γιατί έτοιμοι για να φύγουν. Έτσι, μπέικον, μοτσαρέλα και τα αυγά και το κεφαλοτήρι. Δηλαδή, αυγό, μπέικον, κρέμα. Μοτσαρέλα, πω. Αυτό είναι, ξέρεις, πίτσα πρωινό. 2-31-0. Έτσι, τόσο απλά. Παραγγείλτε σήμερα κιόλας. 2-31-0-88-68-88. Πάρε το φυλάδιο. Πάρε το φυλάδιο και παρήγγειλε. Θα το πάρω. Έτσι, αν μας ακούει ο φίλος ο Ανδρέας, αν παραγγείλει ο Γιάννης Αντωνόπουλος, συν 40% θα του βάλεις, όχι μείον 40%. Αυτά. Θα λέμε το επόμενο Σάββατο. Να έχετε ένα καλό και safe Σαββατοκύριακο. Γεια σας.